Αυτό είναι στο As Against the World. Λοιπόν, Δημήτρη, πρόσεξε λίγο εδώ. Ναι, γιατί έτσι μετράς και... Το PH. Το ρυθμίζεις. Το ρυθμίζεις όπως εσύ το... εντάξει. Απλά στο λέω γιατί πρέπει να ξέρεις λίγο αυτά τα πράγματα. Σίγουρα. Δεν μπορούμε να πάμε έτσι στόχος να τα γνωρίζεις. Σίγουρα. Οπότε το λες, εδώ είναι η τιμή. Ναι. Συμφωνεί. Οκ, για να τα μαθαίνω. Ωραία, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα. Όσο εδώ πέρα για το ποινικό, Ναι. αυτή την παράγραφο πρέπει να την προσέξεις πάρα πολύ. Αυτό τι σημαίνει αυτό όμως, πρέπει να το εξηγήσεις λίγο. Σημαίνει ότι έχουν θέμα, ρε παιδί μου. Έχουμε θέμα εκεί. Έχουμε θέμα. Μάλιστα. Ποιος το, σε ποια παράγραφο? Στην παράγραφο 4. Στην 4, Ναι. Καλά, να σου πω, επειδή έχουμε live να μου τα πεις μετά. Ναι, πάμε. Λοιπόν, σε ένα ξεχωριστό περιβάλλον. Νίκος Ποντίκας. Εντελώς όμως, Δημήτρης Αντωνιάδης. Σήμερα είμαι εκτός έδρας και ο Δημήτρης είναι εντός, όπως θα έχετε καταλάβει. Με τα ταξίδια στραπή στα λιμέρια του Δημήτρη και από εδώ θα κάνουμε το πρώτο κοινό live με τον ο Χαζοδίκης με τον ψευτογιατρό. Λοιπόν, πριν αρχίσουμε το θέμα, πριν πιάσουμε το θέμα του live, έχουμε κάτι πάρα πολύ δυνατό, πάρα πολύ σοβαρό. Θυμάστε όλοι ότι εδώ στη χώρα μας προ λίγων ημερών, στην τέταρτη, όπως έχω πει, εχθρική ενέργεια των εισαγγελιών στο σύστημα, είχε καλέσει ο προϊστάμενος εισαγγελίας Πρωτικών Θεσσαλονίκης τον Παναγιώτη Παπαγιαννάκη, τον αγωνιστή, τον συναγωνιστή γιατρό, ο οποίος μαζί με τον Σάκη Καλογερίδη και πλέον και τον Δημήτρη Γάκη είναι η Dream Team στον Ιατρικό Σύλλογο Αθηνών, για την καταγγελία του Παναγιώτη για την απόκρυψη των παρενεργειών των εμβολίων από τα νοσοκομεία. Για τα ασθενοφόρα, για τις λίστες των ασθενών με τα ασθενοφόρα. Πώς αντέχεις αυτή την ποδιά συνέχεια? Λοιπόν, εμένα ρωτάς. Σωστό. Είμαστε εγώ με τώρα, ναι. Με την μεταφορά των ασθενών με το ΕΚΑΒ στα νοσοκομεία, στα δελτία των ασθενών αυτών άπειρα ονόματα, άπειρες μεταφορές, λίστες ατελείωτες. Έχει καταγραφεί ο προηγούμενος εμβολιασμός. Πού κοιτάζω, εκεί αστερά. Καλά, δεν κοιτάζω έτσι, με μπερδεύει. Με το δικό μου κοιτώ είναι πιο εύκολο. Λοιπόν, έχει καταγραφεί η αιτία, ο προηγούμενος εμβολιασμός, το Pfizer, το AstraZeneca, το Moderna, το Johnson, πόσες δόσεις, και ως διαμαγείας το κρίσιμο και ουσιώδες αυτό στοιχείο του ιστορικού του ασθενούς εν συνεχεία αγνοείται από τα ΤΕΠ και μετά, τμήματα επιγόντων περιστατικών, με ό,τι συνεπάγεται αυτό, καταρχήν για την αντιμετώπιση του ασθενούς, διότι είπαμε λείπει ένα κρίσιμο από το ιστορικό του, έτσι Δημήτρη? Ναι. Στοιχείο. Είπαμε είναι σαν να μπαίνει ένας με έφραγμα και να είναι αυτό το έφραγμα ουρανοκατέβατο, να παραλείπεται όλο το ιστορικό του καρδιοπαθούς, το προηγούμενο ιστορικό. Η εισαγγελία Πρωτικών λοιπόν Θεσσαλονίκης είχε διατάξει προκαταρρική εξέταση, όπου εκλήθη ο Παναγιώτης Παπαγιαννάκης να προσκομίσει στοιχεία. Ετοιμάσαμε με τον Παναγιώτη ένα υπόμνημα προς τον εισαγγελέα με τα στοιχεία και δεν ήταν μόνο ο Παναγιώτης, διότι ο άνθρωπος που πληροφορήθηκε την αξιόπινη αυτή πράξη και είχε υποχρέωση εκ του νόμου, αυτό το Δ. Κώδικα Ποινικής Νομίας, να ενημερώσει την εισαγγελία,
από το ΕΚΑΒ, το στέλεχος του ΕΚΑΒ, πήγε και ο ίδιος στην εισαγγελία, στην αστυνομία, στην ασφάλεια, στην προστασία του κράτους και του δημοκρατικού πολιτεύματος, πήγε στην ασφάλεια στο δικαστικό μέρος της Θεσσαλονίκης και κατέθεσε τα στοιχεία αυτά με τα ονοματεπώνυμα, και για να προλάβω τα πρακτοράκια, τα ονοματεπώνυμα, δηλαδή ναι, τα προσωπικά δεδομένα, μόνο που τα προσωπικά δεδομένα δυστυχώς για εσάς, δυστυχώς για την οργάνωση, υποχωρούν στην ποινική διαδικασία. Είναι αυτονόητο αυτό και καμία παραβίαση βεβαίως δεν κάνει ούτε το στέλεχος του ΕΚΑΒ ούτε ο Παναγιώτης, διότι, επαναλαμβάνω, έχουν υποχρέωση, απλώς δικαίωμα, να ανακοινώσουν πάνω αυτά στην εισαγγελική αρχή αξιόπινη πράξη που τελέστηκε και διώκεται αυτεπάγγελτα, με όλα τα στοιχεία της πράξης αυτής, οπότε και τα ονοματεπώνυμα των ασθενών. Και βεβαίως το δεύτερο κομμάτι το δεύτερο σκέλος του εγκλήματος είναι η κίτρινη κάρτα, έτσι, το ότι αφορά το γενικό πληθυσμό, διότι καθίσατε, όπως καταλαβαίνετε, πλασματικός ο όγκος των στοιχείων, πλασματικός ο όγκος των παρενεργειών και κατά το είδος και κατά τον αριθμό. Η τελευταία λοιπόν είδηση βόμβα είναι ότι η εισαγγελία Πρωτοδικών Θεσσαλονίκης, ακούστε, άσκησε ποινική δίωξη κατά παντός υπευθύνου για την απόκρυψη των παρενεργειών από τα εμβόλια. Καλεί διοικητές νοσοκομείων και όλα τα αρμόδια, τους αρμόδιους υπαλλήλους των νοσοκομείων, του ΕΚΑΒ, να δώσουν εξηγήσεις για τις καταγγελίες του Παναγιώτη Παπαγιαννάκη. Αντιλαμβάνεστε τη βαρύτητα αυτής της ενέργειας της αγγελίας σε μια ούτως ή άλλως μοναδική σε παγκόσμιο επίπεδο ποινική διαδικασία που ξεκίνησε για το τεράστιο θέμα της απόκρυψης των παρενεργειών και των θανάτων μετά τα εμβόλια. Θυμίζω ότι όταν μιλάμε για την κίτρινη κάρτα, επειδή πάλι κάποιοι μπαίνουν μέσα έτσι και μα τι θα πούν, ότι πέθανε από το εμβόλιο, ο ΕΟΦ είναι με τις βάσεις οδηγίες του ΕΟΦ, δεν είναι κάτι καινούργιο τώρα με τον COVID, πάντα υπήρχε κίτρινη κάρτα, έτσι δεν είναι? Εννοείται. Πώς ελέγχουμε τις παρενέργειες κάθε φαρμάκου. Μόνο έτσι. Είναι αυστηρή η αυστηρότερη οδηγία και οι κυρώσεις βαρύτατες καταγραφής των παρενεργειών, υπό την έννοια ότι όποιος εισάγεται σε ένα νοσοκομείο με έφραγμα, με μυοκαρδίτιδα, με θρομβώσεις, με δύσπνοια, και έχει κάνει το εμβόλιο, η κίτρινη κάρτα σημαίνει ότι έχουμε διάγνωση ότι το έπαθε από το εμβόλιο. Η υποχρέωση συνίσταται στην αναφορά του συμπτώματος, έτσι ώστε να δούμε αν μπορούμε να το συσχετίσουμε με το εμβόλιο, έτσι, με το οποιοδήποτε. Πώς θα το κάνουμε όμως αυτό, εάν δεν είναι σε γνώση των αρχών του συμβάνου? Αυτά τα συμβάντα λοιπόν, και είναι άπειρα, έχουν αποκριβεί, και αυτό ακριβώς είναι το αντικείμενο της ασκηθήσης ποινικής δίωξης από την εισαγγελία Πρωτοδικών Θεσσαλονίκης κατά παντός υπευθύνου. Και βεβαίως σε αυτή τη διαδικασία θα είμαστε από πάνω. Κάτι επίσης τελευταίο από τα μηνύματα που έχω λάβει, κάτι αλλάζει πλέον, όπως βλέπετε, και στα κανάλια. Μετά τις προσπάθειες να μιλήσουν οι συγγενείς, και στη μία περίπτωση θα τα δούμε μετά, όμως μίλησε η Χήρα Βανασιά, και όπως είπαμε ισχυρή είναι, όχι έξυπνη, το έβαλαν το απόσπασμα, το έβαλαν, τα ακούσαμε και έμεινε ασχολίαστο και από τον Κοντολέοντα και τον Ευαγγελάτο. Ένα απόσπασμα κόλαφος για τα νοσοκομεία και για τις δολοφονίες. Τάπε, η γυναίκα τάπε άψογα, τάπε φύγε και συνέχισαν οι άλλοι να μιλάνε. Σήμερα μαθαίνω ότι στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Αντένα μίλησαν για τον δικηγόρο που μιλάει, καταγγέλει τη μεγαλύτερη απάτη στην ιστορία του ελληνικού έθνους. Δεν έχω δει το βίντεο, γιατί την τελευταία στιγμή με ενημέρωσαν. Σίγουρα δεν με κάναν και ήρωα, αλλά το γεγονός και μόνο
ότι για πρώτη φορά σε κεντρικό δελτίο ειδήσεων ενός σταθμού όπως ο Αντένα γίνεται αναφορά έστω στην ανώνυμα, όλος ο κόσμος ξέρει, στην μεγαλύτερη απάτη στην ιστορία του ελληνικού έθνους, πρώτη φορά. Αυτό δείχνει κάτι, ότι κάτι αλλάζει και γνωρίζουμε από τις δημοσιογραφικές πηγές ότι όντως κάτι αλλάζει. Υπάρχει αναβρασμός και στα κανάλια και στην δικαιοσύνη, πολλό μάλλον, το έχω πει καιρό τώρα και φάνηκε αυτό από τις εχθρικές ενέργειες της εισαγγελίας, των εισαγγελιών, και θυμίζω ότι την ώρα που εγώ στοχοποιήθηκα από όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα συστημικά, για τις εκταφές, οι ανόητοι αυτό το έκαναν αφού έσπασαν τα μότα τους με την υπόθεση Ευαγγελισμού. Οι ανόητοι προσπάθησαν να παραμείνουν στο παιχνίδι αυτό της στοχοποίησής μου και έπεισαν τις εκταφές. Και ρίχνοντας τον προβολέα σε εκταφές τον έριξαν σε μένα. Ρίχνοντας όμως τον προβολέα σε μένα και στις εκταφές, αναγκαστικά, νομοτελειακά, ο προβολέας θα έπεφτε και στις άλλες 20 νεκροτομές που δεν έγιναν μετά από εκταφές. Το αποτέλεσμα ήταν να τρέχουν και να μην φτάνουν. Και έτσι αναγκάστηκαν, και φτάνουμε στο προκείμενο, αναγκάστηκαν να στήσουν show, και ένα από τα show αυτά, το πιο έτσι χαριτωμένο, ήταν αυτό που είδαμε όλοι και τον έβασα και χθες στο δελτίο πιανού άλλου του Ευαγγελάτου, ο οποίος εμφανίστηκε ως γιατρός και μάλιστα πραγματικά ψευτογιατρός, αλλά αυτός μπορεί να μιλάει για ιατρική. Εγώ που είμαι δικηγόρος δεν μπορώ να μιλάω. Ο Ευαγγελάτος μπορεί, είναι εισαγγελάτος, τώρα είναι και ιατράκος, είναι ό,τι. Αυτός μπορεί, έτσι Δημήτρη? Πέρα από αυτό είναι και τέτοιο, είναι και διαπραγματευτής με τρομοκράτες. Ναι, ναι, σωστό. Ξέρεις, και πολλά πράγματα δεν τα ξεχνάμε. Όπως δεν ξεχνάμε και τις καταδίκες που έχει φάει την Ισία ο Ευαγγελάτος, για κάτι μαϊμού ρεπορτάζ, θα θυμάσαι, με κάτι πολέμους που ήταν σε άλλη χώρα και σε απευθεία σύνδεση. Σε απευθεία σύνδεση, και έλεγε ότι είναι στη Δύση και ήταν στην Ανατολή το ρεπορτάζ και έφαγε καμπάνες. Αλλά ποιον θα βάλουμε να το κάτι, ποιος άλλος ήταν πρόθυμος να κάνει τη δουλειά, τη βρωμοδουλειά στα ΜΜΕ στην εποχή της μεγαλύτερης απάτης στην ιστορία του ελληνικού έθνους. Ευχαριστώ Αντένα, όπως και να το πες, ακούστηκε. Ακούστηκε ότι κάποιοι μιλάνε για την μεγαλύτερη απάντηση στην ιστορία του ελληνικού έθνους. Πάμε λοιπόν Δημήτρη, και εδώ είναι σήμερα κυρίαρχος ο ρόλος του ψευτογιατρού. Εντάξει, δεν μπορείς να φτάσεις στον Ευαγγελάτο. Εννοείται, με τίποτα. Ο Φουκαράς διάβαζε, τα ξεφίλησε όλα. Του λέω μην παλεύεις, ένας είναι ο Ευαγγελάτος. Και έψαχνε ο Δημήτρης να βρει το μικρόβιο του COVID. Ναι, πλέον το βρήκε στο μικρόβιο. Πλέον έχουμε ένα νέο είδος. Ναι. Μικροβιακό ιό. Έτσι, μπαίνει στο σώμα ο ιός, και βγαίνει το μικρόβιο. Μεταλλάσσεται σε μικρόβιο. Όταν του δίνουν το ασθενούς αντιβίωση, τη βλέπει την αντιβίωση απέναντι, πέφτει ξερός και μην γίνεται ξανά ιός. Μιλάμε για φοβερά πράγματα. Λοιπόν, αυτός είναι ο κύριος Ευαγγελάτος. Τον ξέρουμε. Απευθύνει σε ένα κοινό που τον ξέρει πολύ καλά τον Ευαγγελάτο. Δυστυχώς κάποιοι ακόμη τον ακούνε και εξακολουθούν και. Αλλά μειώνεται αυτός ο αριθμός. Μειώνεται. Λοιπόν, Δημήτρη, τι θα κάνω εγώ και τι θα κάνεις εσύ? Εγώ θα αρχίσω να διαβάζω την επαναμεταφώνηση του show και εσύ και εκεί θα σχολιάζουμε. Λοιπόν, ξεκινάει ο Ευαγγελάτος λοιπόν. Και λέει, πάμε τώρα, λέει, επιστρέφοντας σε όλη αυτή την τρέλα. Βέβαια, όταν πονάει κάτι, το λέμε τρελό, το λέμε παλαβό, το λέμε ψεκασμένο, το λέμε με τις εκταφές, τους αρνητές. Έτσι, όλες τις ταμπέλες μας, τις αμφισβητήσεις, καθότι δεν μπορεί να αμφισβητήσει τίποτα. Ό,τι λέει ο Ευαγγελάτος, ο Νικόλας. Ο Νικόλας. Μα δίπλα στο λίμα, στο Μπαμπινιώτη, στο λεξικό, για τη λέξη διαφάνεια και αλήθεια είναι. Ευαγγελάτος. Ναι. Αυτό είναι συνώνυμο. Συνώνυμο. Ωραία. Τις αμφισβητήσεις. Θυμίζω, λέει, το 60χρονο, λέει, στην δράμα που ακούσατε νωρίτερα, να έχει χάσει ζωή του, ασθένησε από κορονοϊό επειδή δεν έπαιρνε τα αντιβιωτικά του. Μάλιστα. Δεν πήρε την. Ναι. Και ακούσατε ότι υπάρχουν πάρα πολλοί. Πάμε τώρα.
Και ακούσατε ότι υπάρχουν. Εγώ τον 60χρονο δεν τον άκουσα. Δεν ξέρω την ιστορία του. Δηλαδή. Και ασθένησε από κορονοϊό και δεν έπαιρνε την αντιβιωτικά του. Ναι. Γενικά για τις ιώσεις δεν παίρνουμε αντιβιώσεις. Μα είναι μικρόβιο. Το είπε, θα το δούμε τώρα. Είναι μικρόβιο. Ο γιατρός το είπε, μίλησε. Ναι. Εσύ δεν έχεις δουλειά τώρα, δεν έχεις λόγο. Κανένα δεν το είπε, περίμενε. Κάτσε, έχουμε. Και ακούσατε, λέει, ότι υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι ζητούν εκταφή ανθρώπων. Που έχουν. Ακόμα έχει μείνει σε εκταφές, αλλά μετά θα του φύγει, δεν μπορεί. Που έχουν χαθεί από κορονοϊό. Έχουν χαθεί. Τους πήγαινε αυτά που έδειξε τότε, θυμάσαι τους τάφους ειδικού σκοπού. Είναι σαν τις πλημμύρες. Ναι. Που χάθηκαν τις πλημμύρες. Ναι, της μαντρατικής, να μην τα ξεχνάμε, ή στο εξωτερικό. Πρέπει να έρχεται σαν ποτάμι και σε παίρνει. Τους παίρνει και χάνονται. Κάτι τέτοιο. Γιατί θεωρούν ότι γιατί τους κοροϊδεύουν. Οι γιατροί είναι τώρα. Εγώ είπα ότι πρέπει. Εντάξει, πάνε να αλλάξω τώρα το 191 του ποινικού κώδικα για τη διασπορά ψευδών ειδήσεων που με επιβεβαίωσα μετά από 1,5 χρόνο, αλλά δεν τα πούμε τώρα αυτά. Άλλο live αυτό. Αυτό μπορώ να το κάνω και μόνος μου. Λοιπόν, ναι, αυτό με τα fake news, ναι. Έχω χαθεί λοιπόν, ναι, γιατί θεωρούν γιατί τους κοροϊδεύουν. Ναι. Είπα ότι αντί να αλλάξουν το 191 ποινικό κώδικα, να αλλάξουν και να ξερούν τους γιατρούς και τα νοσοκομεία από ποινική ευθύνη. Δηλαδή να λένε ότι τα πιστωτικά θανάτου των γιατρών στα νοσοκομεία είναι αληθή. Τέλος, δεν αμφισβητούνται. Εντάξει, γιατί είναι τρελό να τα αμφισβητείς. Λοιπόν, θα δείτε ότι εκτός από αυτή την περίπτωση υπάρχουν και άλλες πολλές, όπου μόλις πεθαίνει ένας ασθενής από παθολογικά αίτια. Παθολογικά αίτια τώρα, πρόσεξε. Μπήκα στο παιχνίδι τα παθολογικά πλέον. Παθολογικά αίτια τώρα. Πάει COVID. Είναι αλαλούμι στο κεφάλι του, έτσι. Υπάρχουν και πολλές άλλες. Ναι, ζητείτε να γίνει νεκροτομή. Ενώ αυτό δεν συνηθίζεται. Καθόλου ναι, δεν είναι συνηθίζεται. Όχι, ποτέ. Εμένα μου έλεγε ο Ηλίας Ομπογιώκας στην δικαστική υπηρεσία πια. Δεν σταματάνε τις νεκροτομίες. Χρόνια τώρα, έτσι. Αλλά δεν συνηθίζεται σε COVID. Ακριβώς. Είχαν στήσει το παραμύθι ότι απαγορεύονται οι νεκροτομίες και ο κ. Κοντολέων που πήγε στον Ευαγγελάτο ως γλάστρα δεν έλεγε τίποτα τότε. Έτσι, το άφηνε το παραμύθι και όλοι οι δικαστές. Μέχρι που έφτασα εγώ στην 8η, 9η νεκροτομή, όχι με εκταφή, στην 8η, 9η και αναγκάστηκαν τότε να πούν ότι ναι, δεν απαγορεύονται. Πού είσαι τόσο καιρό όμως. Και όχι μόνο αυτό, και ότι πρέπει να γίνονται για να μάθουμε και τον ιό. Τι φώναζα εγώ τόσο καιρό. Από την αρχή, τι φώναζα. Λέτε ότι είναι άγνωστος ιός, αλλά απαγορεύεται στις νεκροτομίες. Στην επιστήμη, όταν έχουμε αντιμετωπίσει με ένα καινούριο στέλεχος, με ένα καινούριο πρόβλημα, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να το μελετάμε. Πώς το μελετάμε, έτσι, μπράβο, πώς θα το μελετήσουμε. Μα δεν θέλω να το μελετήσουμε, γιατί δεν θέλουν να βρουν τι, δεν τους ενδιέφερε, ξέραν τι είναι ο ιός. Μια ίωση. Το ξέραν, μια γρίπη. Τι να βρούνε μέσα. Απλά δεν θέλουν νεκροτομίες, θα βρίσκαμε τα άλλα. Τις αφυδατώσεις, πάμε τώρα στο Βαρασιά. Τις αφυδατώσεις, στις αιμορραγίες εσωτερικές με τις ρήξεις κοιλιακών ορτών, πατέρας Χαράλαμπος, Χατζηχαραλάμπους. Θα βρίσκαμε μέσα ευμεγέθη ιστορικά τραύματα αντί για επιφανειακό ενός εκατοστού. Έτσι, θα βρίσκαμε ισχυμικές νεκρώσεις εντερικών σωλήνων, Μιχάλης Βραχάλης. Εντάξει, πάμε τώρα, θα το δούμε. Και θα ακούσετε και διάφορους θρύλους με γοργόνες, με δράκους, ναι, θρύλους. Υπάρχει το τεστ του Λόχνες. Και μετά τις 12, το lockdown, μία με 6 γι' αυτό είναι. Μετά τις 1 βγαίνει ο λυκάνθρωπος. Ο θρύλος. Άρε Δημήτρη. Δεν το έχεις καταλάβει. 1,5 χρόνο παλεύω να μάθω γιατί ο ιός είχε ωράρια. Ένας θρύλος ήταν κι αυτός. Ότι ο ιός βγαίνει, υπάρχει θρύλος. Μετά τις 1, ναι, δεν το ήξερες. Και στις 6 ξαναπέφτει. Πού να το πιάσω, ρε φίλε, αυτό το πράγμα. Το ήρθες εσύ. Αν είναι και το άλλο, έτσι. Μου λένε το καλοκαίρι, μία έχει ύφεση ο ιός, μία έχουμε έξαρση του ιού. Τι είναι αυτό. Συνέχεια λένε τώρα. Ναι. Είχαμε και τα mini lockdown. Ναι. Ωραία. Και τώρα θα έχουμε. Ναι, αλλά μην ξεχνάς, πριν 4 μέρες είχε το φθινόπωρο. Με μετά είχαμε 30. Ναι. Στα 30 του Ιουλίου γιατί δεν είχαμε πρόβλημα. Κοίταξε. Μήπως ήταν θρύλος ότι είχαμε 30. Είχαμε όντως. Είναι ένας θρύλος και αυτό. Να τα μείω 5 εδώ πέρα, μισό νέα. Ναι, νομίζω, ναι. Γιατί σου λέει, να, δεν πέθανε από κορονοϊό, πέθανε από καρδιά ο άνθρωπός μας. Πρόκειται. Πονηρούλης. Κουτοπονηρούλης.
γιατί θα το πει ξανά. Έχει μείνει στην καρδιά. Που να μιλήσει για εταιρικούς σωλήνες, να μιλήσει για ρήξη κυλιακών αρωτών, να μιλήσει για την τραχεία, την κομμένη. Γιατί αυτή η εκταφή πάνω, τότε δεν ήταν μακάβρια, δεν ήταν απατεωνίστικη. Η εκταφή πάνω, δεν ήμουν εγώ εκεί. Η εκταφή, που κοιτάω. Καλά, στο δεν πειράζει. Πού πάμε. Ναι, αυτό το θρύλο ότι είχε γίνει μια νοικοτομή πάνω στην Κατερίνη, που αν δεν είχε γίνει εκταφή, κύριε Βαγγελάτε, που και αυτοί οι άνθρωποι έλεγαν δεν πέθανε από κορονοϊό. Δεν έλεγαν ότι πέθανε από την καρδιά του. Βαγγελάτε μου, εντάξει, το έχει απογειώσει. Όλοι από καρδιά πεθαίνουμε. Και ο καρδιοπαθής από καρδιά πεθάνει. Και ο ερωτευμένος. Και ο ερωτευμένος, εντάξει, το απογείωσε. Λοιπόν, από καρδιά πεθαίνει. Αλλά εκεί βολεύει η καρδιά. Εντάξει, γιατί τι να πούμε τώρα. Στην εκταφή που είναι στην Κατερίνη, που οι άνθρωποι κάτι άκουγαν το νοσοκομείο αφού είχε ταφεί ο άνθρωπος και σου λέει: όπα, τι είναι αυτά που λένε για τη διασωλήνωση. Και γίνεται εκταφή και τη βρήκανε τρώση τραχείας. Ώστε και όποιος. Ναι, θα κάνει αυτό. Ναι, πήρε το. Την ώρα που του έκανε τη διασωλήνωση ελπίζω, φαντάζομαι, ο δεντικολόγος, αναισθησιολόγος, του άρχισε να του τρέμει το χέρι, ας πούμε, και πήρε σβάρνα την τραχεία πάνω και τη σάρωσε, ας πούμε. Έτσι. Από τη συγκίνηση. Από τη συγκίνηση, ναι, που κάνει διασωλήνωση και πάνε να βοηθήσει τον άνθρωπο. Πέθανε από καρδιά ο άνθρωπός μας. Και λέει, να πω μια λεπτομέρεια, τη λέει αυτός, δεν τη λέει ο ιατροδικαστής, τη λέει ο. Δεν χρειάζεται. Ναι. Ο οποίος άκουγε γλάστρα. Μου θύμισε την Ρούλα την Κορομιλά που ήταν από κάτω η γλάστρα. Και μπράβο και Ρούλα. Αυτό. Εγώ δεν έκανα. Και θα δεις μετά, γιατί όταν λέγε το μικρόβιο, ο Κοντολέο το κοίταζε, δεν του είπε τίποτα. Μην χαλάσει το αφήγημα του Βαγγελάτου. Τον άκουγε λέει βλακίες και ο Κοντολέο καθόταν εκεί πέρα στα τη γλάστρα και τα έλεγε. Δεν τα άφηνε. Αντί να του πει, έστω του πει, κύριε Βαγγελάτου, μονάχα δεν είναι μικρόβιο ο COVID, ο κορονοϊός είναι ιός. Άλλο μικρόβιο. Άκουσε απλά. Σου λέει αν το πω, το ξεφτυλίσω. Άμα το ξεφτυλίσω, θα γίνει αναξιόπιστο τα υπόλοιπα. Οπότε πρέπει να μείνει. Ξέρεις τι έπαθε ο Βαγγελάτος. Τι. Άκουγε ότι αυτό που λέμε τόσο καιρό, ότι μπαίνει στο νοσοκομείο μια λίμωξη ιού, κορονοϊό παραδείγματος χάρη, μετά από μια εβδομάδα, 5 μέρες, κολλάσανε στο νοσοκομείο και λίμωξη από μικρόβιο και πεθαίνει. Εδώ σε θέλω. Λοιπόν, δεν πέρεψε ο καημένος. Λέει λοιπόν, τώρα θα πούμε ότι πέρεψε και εδώ είναι η ώρα σου. Να πω λέει μια λεπτομέρεια. Έλα, μεγάλο επέστημα. Ο κορονοϊός δεν είναι αιτία θανάτου. Είναι μικρόβιο. Εντάξει, ναι. Ο Κοντολέων άκουγε. Εγώ λέω να τον στείλουμε στο πανεπιστήμιο. Να διδάξει. Εννοείται. Ό,τι ξέρατε, ξεχάστε το. Νίκος Αβαγγελάτος, φοιτητές από κάτω, μπράβο, εμβολιασμένοι φοιτητές. Μπράβο. Λοιπόν, παιδιά μου, θα πει πρώτα απ' όλα να τελειώσουμε μια παρεξήγηση που υπάρχει στην επιστημονική κοινότητα. Ο κορονοϊός είναι μικρόβιο. Ακριβώς. Εντάξει. Είναι λεπτομέρεια γι' αυτό. Λοιπόν, ένα μικρόβιο όταν μπαίνει στον οργανισμό και άρχισε να μας εξηγεί τι κάνει το μικρόβιο που δεν είναι ο COVID. Ναι. Όταν μπαίνει στον οργανισμό μας, ο Βαγγελάτος θα τα λέει αυτά έτσι. Εδώ δεν θα βγει κανείς να το πει πώς τα λέει αυτά ενώ δεν είναι γιατρός. Είναι Βαγγελάτη ιατρική. Ναι, Βαγγελάτη. Ναι. Ένα μικρόβιο το μπαίνει στον οργανισμό μας κάπου χτυπάει. Ποιος είναι? Κορονοϊός, το μικρόβιο. Ανοίξτε, μπαίνω. Η αιτία θανάτου μπορεί να είναι ένα άλλο πράγμα. Αυτό για να μιλήσει εσύ. Ναι. Ποιο είναι το πρόβλημά του τώρα? Κάνα τη βλακεία, μην πω άλλη χειρότερη λέξη, να ανοίξει την προβολέα στις νοικοτομές και επειδή αυτές οι νοικοτομές έδειξαν τις απίστευτες αιτίες, έτσι, έπρεπε κάτι να κάνουν. Μόλις το κάνανε έτσι, δεν είχαν λόγο να μιλήσουν για τις εκταφές. Μίλησε για τις εκταφές, πιάσα μετά τις νοικοτομές, γιατί είχα ανέβει εγώ στα κάκελα και φώναζε για τις νοικοτομές. Βγήκε και ο Τερεφιλόπουλος στο Ζούγκλα με την υπόθεση ψυχογιού και το έφτασε παντού πλέον και όπου δεν είχε φτάσει η ιστορία έφτασε παντού με τις νοικοτομές. Σου λέω, κάτι πρέπει να πούμε, να το μαζέψουμε. Έτσι που τα κάναμε, να το μαζέψουμε. Και βλέπουν τις νοικοτομές που έχω κάνει, δεν μπορούσαν να τις αμφισβητήσουν τις αιτίες. Και σου λέει, πρέπει να το παραδεχτούμε. Και έρχονται και ομολογούν τις άλλες αιτίες. Οπότε, έχετε απόλυτη πράγμα. Και πάμε να δούμε μετά, να δούμε πώς δικαιολογούν τις άλλες αιτίες, γιατί παραμένει ο COVID. Ενώ έχει δίκιο ο Αντωνιάδης, έχει βρει και άλλες αιτίες. Και κανένας το δικαστήριο μέχρι τώρα δεν τις αμφισβήτησε. Έτσι. Πάλι ο COVID είναι, σου λέει. Και πάμε να δούμε πώς είναι δυνατόν, ας πούμε, ο Μιχάλης ο Βραχάρης ενώ φώναζε η Ειρήνη και η Αθηνά για το έντερο μπήκε μέσα, οι κολπώματα. Και στην αρχή της είχαν πει, είδα τι κάνει COVID, λέει κολπώματα. Δεν είστε παλαβοί. Είστε παλαβοί. Τι κάνει ο COVID, κάνει κολπώματα. Μπαίνει 20 χρόνια ταλαιπωρεί το άνθρωπο με κολπώματα. Μπαίνει μέσα με πάντα με πυρητούς και δύσμοιες και το έχει γυρίσει στον COVID. Και απεδείχθη μετά ότι το τεστ στο μοριακό βγήκε με τα θάνατον.
Ψεύτες ήτανε. Ψεύτες. Αν τα κάνει και αυτά. Ο μηχανισμός του COVID τους κάνει ψεύτες. Ο μηχανισμός του COVID τους κάνει να αφιτατώνουν τους ασθενείς. Ο μηχανισμός του COVID τους κάνει να βάζουν ουροκαφετήρες και στους γίγαντες. Ο μηχανισμός του COVID τους βάζει να βάζουν οξυγόνο μέχρι το full, μέχρι 100%, 24 ώρα ολόκληρα για να τους τεινάξει τους κυψελίδες στον αέρα. Ο μηχανισμός του COVID τους κάνει να τους παρατάνε αβοήθητους όταν βλέπουν ότι ο οργανισμός καταραίει, έχει ρίξει κυλικές ερωτήσεις, οπωσδήποτε μέσα αιμορραγεί, ο άνθρωπος πέφτει αιματοκρίτης, πέφτει όλο το σύστημα, τον αφήνει να πεθάνει. Ο μηχανισμός του COVID κάνει τους γιατρούς να γράφουν επιφανικό τραύμα ενός εκατοστού, ενώ μέσα έχει γίνει και μετάγγιση πριν φύγει. Οπότε το ξέρουν τι κάνουν. Ο μηχανισμός του COVID κάνει αυτά και ο Κοντολέων πάει και τα έλεγε. Τα έλεγε. Ξέρεις τι μηνύματα έχω πάρει από σοβαρούς εκδικαστές είναι στα κάγκελα. Καταρχήν δεν μας εκπροσωπεί. Τους ιδιώτες εκπροσωπεί. Δεν μας εκπροσωπεί εμάς. Όλοι οι σοβαροί, οι δημόσιοι εκδικαστές, δεν μας εκπροσωπεί αυτός ο άνθρωπος. Στα κάγκελα είναι. Έχω πάρει από χθες δεκάδες μηνύματα από εκδικαστές και από ιδιώτες. Δεν είναι δυνατόν λέει, να ανεχόμαστε να λέει αυτά τα πράγματα. Ότι ο μηχανισμός του COVID οφείλεται για τα πάντα. Τα ακούει η Ειρήνη Βραχάλη και έχει τρελαθεί και ανέβει στα κάγκελα. Σου λέει τι μου λέει. Τι μου λέει, τους φώναζα και τους έλεγα το έντερο είναι μια χαρά. Η λίμωξη, COVID κυρία μου. COVID. Και γίνεται νεκροψία άμα δεν κάναμε την οικοδομή. Είδες που αμφισβητήσαμε, τολμήσαμε να αμφισβητήσουμε την αιτία θανάτου. Τολμήσαμε και βρήκαμε ισχυμική νέκρωση εντερικού σωλήνα. Πώς θα το βρίσκαμε αυτό. Τι θα πει τώρα ο Κοντολέων. Τι θα πει ο Κοντολέων. Και πάμε μετά να δούμε με την υπόθεση Βαρασιά που τα άκουγε ο Κοντολέων και τσιμουδιά. Μόκο. Πέταξε ένα μηχανισμό έτσι γενικά. Τα κάνει ο COVID. Δεν τρέπονται καθόλου. Βγαίνουν άνθρωποι και καταργούν τους εαυτούς τους. Μπροστά στο να σώσουν το αφήγημα της απάτης, μπροστά να σώσουν το πρωτόκολλο του μαζικού εμβολιασμού, βγαίνουν και καταργούν τους εαυτούς τους, καταργούν την επιστήμη, πάνω απ' όλα και τους εαυτούς τους. Ξεφτιλίζονται πανελληνίως, παγκοσμίως. Δεν τους νοιάζει, πρέπει να το σώσουν. Έχουν βγάλει τους πάντες μπροστά. Για να λένε ψέματα, παραμύθια. Και πάμε τώρα να δούμε πώς θα σας εξηγήσει ο Δημήτρης για την αιτία θανάτου κορονοϊός δεν υπάρχει. Καταρχήν τα ακούνε οι συγγενείς των νεκρών και τρελαίνονται. Όταν λες πιστικά θανάτου, λίμωξη COVID-19. Και σου λέει ο άλλος δεν είναι αιτία θανάτου. Επειδή βρίσκουμε κομμένες αορτές, βρίσκουμε μικροβιακές λοιμώξεις, βρίσκουμε νεκρώσεις εντέρων, εγκεφαλικές νεκρώσεις Βαρασιάς. Και πάμε να τις ρίξουμε στον COVID, στο μηχανισμό του COVID. Λοιπόν, αιτία θανάτου κορονοϊός δεν υπάρχει. Την προκαλεί ο κορονοϊός για να είναι αιτία θανάτου. Μπαίνει όλος με καρκίνο. Κολλάει μια λίμωξη, ας τον COVID. Τι έλεγε προηγουμένως, αυτά θα πεις τώρα εσύ. Μπαίνει ο άλλος με καρκίνο, τι έλεγε ο Μαγιορτίνης θα μας πεις. Αυτά θα πούμε. Ο Μαγιορτίνης τι έλεγε. Ότι δεν είναι δυνατόν, έλεγε τότε το 20, να μπαίνει ο άλλος με καρκίνο, να παθαίνει μια επιπλοκή μέσα, μια λίμωξη, ας τον COVID. Μπορεί να είναι COVID, μπορεί να είναι γρίπη, γι' αυτό έλεγα εγώ, η έκθεση είναι βασική αιτία. Πρώτη παράμετρος του πρωτοκόλλου θανάτου. Η έκθεση στον ιό. Μπαίνει ο άλλος μέσα με καρκίνο, με φράγματα, με καρδιές. Παρατείνεται νοσηλεία, καλός ή κακός. Και από εκεί πέρα αρχίζουν επιπλοκές με λοιμώξεις, ενδοσκαμμικές. Και λέει ο Μαγιορκίνης, δεν μπορεί να γράψουμε. Η λίμωξη τον σκότωσε. Αλλά δεν μπορεί να γράψουμε η ενδοσκαμμική λίμωξη αιτία θανάτου. Θα γράψουμε καρκίνος. Γιατί τότε λέει. Δεν θα είχαμε θανάσει από καρκίνο. Φυσικά. Και τι του λέει μετά, τότε λέει με COVID. Και το είχα πάνω από το γυρίζει. Ακριβώς. Τότε λέει δεν θα είχαμε θανάσει από COVID. Μα αυτό ήταν. Πες τα. Εξήγησε λίγο. Ναι, πριν τα εξηγήσουμε. Λίγο να το ελαφρύνω λίγο γιατί και μετά θα το πάμε να το πούμε. Τι είναι ελαφρύνεις εσύ. Είναι στα κάγκελα οι συγγενείς. Ακούνε. Τι θα πει η οικογένεια του παπά στη Λιβαδιά που ακούει ότι ο μηχανισμός του COVID. Τι έκανε ο μηχανισμός του COVID. Άκουσα με, λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Του προκάλεσε ρήξη κυλικής αορτής. Λοιπόν. Που την έβλεπα 3 μέρες. Έβλεπε να πεθαίνει και έλεγα ότι σφαδάζει ο άνθρωπός μας, στραβοκοιμήθηκε. Άκουσα με, λοιπόν. Άκουσα με. Κοντίζω ανοίξω εδώ. Τα πάντα έχω, αλλά ξέρεις, ο φωνιάς δεν έχει έρθει ακόμη να τα βάλει το σύστημα. Λοιπόν. Αμάρε φίλε. Τι να τον κάνω. Τσιγκούνης είσαι. Και τσιγκούνης. Και τσιγκούνης. Αφού είσαι ψευδογιατρός και τσιγκούνης. Λοιπόν. Θα πάρει εδώ. Εντάξει, δεν μπορώ, δεν μου αρέσει αυτό. Πώς σ' αρέσει. Μετά. Κάτσε να θα σου κάνω. Ναι, όχι. Μετά. Με το πεχά το είδες. Εννοείται. Ωραία. Μετά θα σου κάνω ένα. Μου το έχεις πει επειδή έχεις ένα θέμα. Ένα σπερμοδιάγραμμα.
Εντάξει. Φυσικά. Ωραία. Πίνει εδώ μέσα, να μιλήσω εγώ στους ανθρώπους. Ωραία, να μην πω λίγο. Πάρτε κυπελάκι. Να μην μιλήσω για τα θέματα. Πες τα αυτά και μετά πήγαινε. Μετά, εντάξει, ωραία. Φτιάξω εγώ το θεολογικό. Έτσι. Και κινητικότητα και μορφολογία και όλα έτσι. Φίλε, Τι δουλειά σου δεν ξέρεις. Δεν σε πάρα πολύ, με προσβάλλεις. Λοιπόν. Ό,τι θέλει και κινητικότητα θα σου κάνω και μηχανισμούς θα σου κάνω. Λοιπόν, τώρα άκουσα. Μπορεί να βρω και COVID μέσα μου, στο τίποτα τώρα. Με φοβίζεις τώρα. Όχι, όχι. Λοιπόν, άκουσα μετά. Είναι παντού COVID. Λοιπόν, να πω τώρα και θα πούμε για τα. Ότι ο ιός πάει και χτυπάει την πόρτα. Είναι σαν το άσμα. Στο πρώτο χτύπημα χτυπάει την πόρτα ο ιός. Στο δεύτερο μπαίνει μέσα και γίνεται μικρόβιο. Και στο τρίτο φεύγει με σαν ιός. Το ξέρεις το τραγούδι? Ένα παλιό. Εντάξει, πάμε. Λοιπόν, ωραία, πάμε. Ένας απλός εργαστηριακός είναι. Έτσι, εγώ ένας απλός για δικηγόρος. Λοιπόν, Δημήτρη. Ναι, πάμε τώρα σοβαρά. Λοιπόν, θέλω λίγο αυτό με το αιτία θανάτου. Δεν είναι καταρχήν ο κόσμος βλέπει στα πιστωτικά θανάτου λίμωξη COVID-19. Και το θέμα λοιπόν είναι αυτό που συζητεί τότε και με όλους αυτούς τους παγιοκίνητες και τσιόδρας κλπ. Έχουμε ένα καρκινοπαθή. Πρόσεχε, δεν μιλάω για τις δολοφονίες τώρα. Προσέξτε. Γιατί και τις δολοφονίες τις απέδωσαν στο μηχανισμό του COVID. Και εδώ είναι που τρελαίνεσαι, αλλά εδώ είμαστε για αυτά. Έτσι. Πολύ αδύναμη καταρχήν. Είναι πολύ αδύναμο το λέω. Πάρα πολύ. Νίκο. Πάμε στην απάτη. Εξήγησέ μας πάμε λίγο τα δεδομένα. Αν έχουμε παγκοσμίως 100 νεκρούς καταγεγραμμένους από COVID, μόνο οι 6 στατιστικά είναι από COVID, από SARS-CoV-2. Ναι. Ωραία. Μέχρι τώρα παίζουμε με τις λέξεις παγκοσμίως και στην Ελλάδα. Ναι. Μιλάμε για αρχική, ενδιάμεση. Δεν έχει ρωτήσει εδώ. Ναι. Για αρχική, ενδιάμεση και τελική αιτία. Όμως ξέρουμε ότι στη χώρα μας, εδώ στην Ελλάδα, έχουμε κατά μέσο όρο 314 νεκρούς υπηρεσίως. Γενικά δηλαδή. Γενικά, από όλες τις παθήσεις, από τα ατυχήματα, αυτοκτονίες, από όλα. Ωραία. Άρα έχουμε, τα τελευταία χρόνια, μια συγκεκριμένη δεξαμενή από την οποία πρέπει να αλλιεύσουν κάποιους θανάτους COVID. Και αυτό κάνουν και παίζουν τόσο καιρό. Ναι. Βαπτίζουν ό,τι θέλουν και ουσιαστικά τι γίνεται. Τα νούμερα τα παίρνουν, βαπτίζουν και αλλιεύουν αυτά που θέλουν με COVID έτσι ώστε να διατηρήσουν το αφήγημα. Τίποτα άλλο. Ναι. Τίποτα άλλο. Όμως, επειδή ξέρεις ότι μου αρέσει να μιλάω πάντα και να κοιτάω την ουσία, η αιτία σε όλα αυτά που ζούμε μέχρι τώρα είναι ότι δεν έχουμε πρωτοβάθμια περίθαλψη στη χώρα. Αν είχαμε πρωτοβάθμια περίθαλψη, δεν θα γινόταν τίποτα από όλα αυτά τα έσχη που γίνονται τα τελευταία 2 χρόνια και όλες τις προηγούμενες δεκαετίες. Πάμε τώρα να δούμε λιγάκι τι σημαίνει αιτία θανάτου. Αυτό. Ωραία. Λοιπόν, αν έχουμε κάποιον που είναι σε τελικό στάδιο καρκίνου, μπορεί να κολλήσει οποιαδήποτε λίμωξη. Μικρόβια, οποιοδήποτε ιό, συμπεριλαμβανομένου του SARS-CoV-2. Όμως, δεν μπορεί σήμερα να μιλάμε και να βάλουμε αυτό το περιστατικό το οποίο έχει πεθάνει από ως αιτία θανάτου κορονοϊό, αλλά θα πρέπει να βάλουμε το υποκείμενο νόσημα, αυτό με το οποίο μπήκε στο νοσοκομείο. Ο Καπραβέλος τι είχε πει, απογειώνοντάς το, ότι καταστρέφει τα πάντα COVID μέσα. Καλά, ο Καπραβέλος έχει πει πολλά. Ναι. Λοιπόν, να βάλουμε ένα παράδειγμα. Ναι. Αν βάζαμε ως αιτία θανάτου του γενικευμένου καρκίνο σε ένα τέτοιο περιστατικό, θα ήμασταν σωστοί. Και τόσα χρόνια αυτό κάναμε. Τα τελευταία 2 χρόνια. Σημασία. Τι κάναμε πριν. Με τη γρήπη τι κάναμε. Με τη γρήπη. Αν ήταν ασθενής ο οποίος είχε καρκίνο και κολούσε γρήπη και πέθανε από τη γρήπη, έτσι, από τις επιπλοκές, δεν θα βάζαμε ότι πέθανε από τη γρήπη, πέθανε από τον καρκίνο. Αν κάποιον είχαμε ο οποίος είχε ένα αυτοκινητιστικό δυστύχημα και έμπαινε στο νοσοκομείο, και μετά από ένα. Ναι, έμπαινε στο νοσοκομείο και μετά από 5-10 μέρες κολούσε μια λίμωξη από μικρόβιο ή από κάποια ιώση, δεν του λέγαμε ότι από αυτή η λίμωξη πέθανε. Πέθανε από το αίτιο. Το σκότωσε η λίμωξη. Ναι, αλλά. Γιατί η λίμωξη είναι απόρρια του ατυχήματος, του τραύματος. Ουσιαστικά. Και τι άλλο βασικό, Δημήτρη, ότι μπαίνει κάποιος με τον ιό, την ίωση του COVID, SARS-CoV-2, έτσι. Ναι. Ο οποίος, το έχουμε δει, αυτός ο Χρήστος Καρτάλιος με πάνω, που από το ιατρικό φάκελο προκύπτει ότι όποια ίωση είχε υποχωρήσει. Παρέμεινε μέσα. Και κόλλησε από μικρόβια.
Και πέθανε από μικρόβιο. Μα είναι γνωστό ότι όταν μπαίνεις στο νοσοκομείο, όταν μπαίνεις ειδικά στη ΜΕΘ, μετά από 5-7 μέρες θα κολλήσεις νομοτελειακά κάποιο ενδονοσοκομικό στέλεχος, μικροβιακό. Ναι. Είναι νόμος. Μα μία από τις παραμέτρους του πρωτοκόλλου του θανάτου είναι παρατεταμένες νοσηλείωσης στην μικροβιακές λοιμώξεις, οι οποίες βρίσκουμε σε λοκοτομές κι αυτές. Ένα άλλο πράγμα είναι ότι ενώ κάποιος που έχει υποκείμενο νόσημα, γνωστό ή μη γνωστό υποκείμενο νόσημα, γιατί δεν σημαίνει ότι όλοι έχουν πάει και έχουν εξεταστεί για να γνωρίσουν τι έχουν. Αυτή είναι η αιτία του θανάτου. Μπορεί να πεις ότι πέθανε από καρδιά, ένας καρκινοπαθής, αλλά την ακόλληση ιό δεν σημαίνει ότι ο ιός το σκότωσε. Ένα εγκεφαλικό. Ένα χειρουργείο. Το θέμα είναι ότι τα έλεγε μπερδεμένα, τα είχε χαμένα λίγο. Μα εδώ τα μπερδεμένα. Γιατί ο Τσιόδρας. Ο Τσιόδρας, ναι, γεφαλικές αιμορραγίες, το γράφουμε. Ναι, πιστεύω, είχε πει τότε, πιστεύω ότι κάνουμε καλά. Παίζουμε. Ναι. Αυτό που δεν του ετέθη ως ερώτημα, ποιο ήταν, Δημήτρη? Εντάξει, το αν κάνετε καλά ή όχι, το συζητάμε, κύριε Τσιόδρα. Η ερώτηση κρίσιμη που δεν έγινε ήταν πια. Πέρσι με τη γρήπη τι κάνατε? Το αντίθετο. Δεν είναι μόνο η πέρσι με την γρήπη. Νίκο, πέρσι. Τα δημοσιεύματα τρόμου που ζούμε τα τελευταία 2 χρόνια και τώρα που το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο που θα μεγαλώσουν για να μας πάνε σε lockdown πάλι. Ναι, γιατί ρωτάει ο κόσμος, μα έτσι όμως θα θίξουν τους εμβολιασμένους. Ναι, πώς οι εμβολιασμένοι δεν θα ηρεμήσουν, δεν θα ησυχάσουν. Θα έχουν πάντα περιορισμούς, γιατί δεν τελειώσαμε στις 2 δόσεις. Τους έχουν εκπλήξεις. Ακριβώς. Φτάσουμε στις 7. Επιχείρηση ελευθερία κατά τα άλλα. Ή μη ελευθερία. Ακριβώς. Γιατί ο εμβολιασμένος με 2 δόσεις, εάν τον αφήσει ελεύθερο τελείως, δεν πάει να κάνει την τρίτη. Και πρέπει να κάνει με βάση το σχέδιο, πρέπει να κάνει την τρίτη. Μα πώς να τον αφήσουν ελεύθερο, αφού και αυτός είναι φορέας και μεταδίδει. Μα δεν συζητάμε επιστημονικά, μιλάμε τώρα με βάση το σχέδιο. Με βάση το σχέδιο, εντάξει, ναι. Δηλαδή τα μέτρα που λαμβάνονται με επιστημονικούς όρους. Όχι, με βάση το σχέδιο. Το πρόβλημα είναι, ξεκινάει μέσα από τα πανεπιστήμια και μέσα από τα νοσοκομεία. Η νέα γενιά των γιατρών βλέπει τελείως διαφορετικά το τι σημαίνει η αιτία θανάτου. Καλά, Δημήτρη μου, εδώ να σου πω όμως ότι δεν μιλάμε για φυσιολογική περίοδο. Μιλάμε για, όπως είπε και στον Αντένα, για τη μεγαλύτερη απάντηση στη ιστορία του Ελληνικού. Εντάξει, δεν είναι τα συνηθισμένα εδώ. Λοιπόν, πάμε. Την προκαλεί, λοιπόν, είναι αυτό που συζητάμε. Εσύ το συζητάς, Βαγγελάτη, δεν το συζητάμε εμείς, εσύ το συζητάς. Πάμε να δούμε λοιπόν τι πραγματικά συμβαίνει με τους θανάτους από κορονοϊό το τελευταίο διάστημα. Λοιπόν, και εδώ παιδιά, ελάτε να δείτε τι έγινε σε αυτό το δελτίο ειδήσεων. Γιατί είναι τρέλα, έτσι. Αγαπημένη μας Βίκη Βαρασιά, για σένα είναι αυτό, έτσι. Δεν αναφέρω εδώ ποια είναι η κυρία που μιλάει και δεν αναφέρω ποιος είναι ο άνθρωπος της που πέθανε. Είναι λοιπόν ο Γιώργος Βαρασιάς, ο άνθρωπος που πέθανε. Αυτοί που μας ακολουθούν το γνωρίζουν. Είναι μία από τις νεκροτομές στο Ρίο. Θυμίζω, ο άνθρωπος αυτός ήταν που ήταν αφυδατωμένος. Η κόρη, η Βίκη, ρωτούσε τους γιατρούς γιατί αυτό και είχε πει τότε ο διευθυντής το αδιανόητο, έτσι πρέπει να είναι οι ασθενείς COVID στεγνοί. Καταρχήν αυτό πώς θα ακούσουμε το στεγνό σε μια πνευμονία, ας πούμε, σε μια ιώση? Όχι, δεν γίνεται. Λοιπόν, δεν μιλάω να διψάει, πρόσεχε, γιατί καμιά φορά σου λέει ότι με αυτά λοιπά έχεις την αίσθηση της δίψας, δεν σημαίνει ότι τον έχουμε τον αφυδατωμένο. Είπε, τους έχουμε στεγνούς, σκόπιμα αφυδατωμένους, εντάξει. Και μετά μας μιλάει ο Κοντολέων με τον Ευαγγελάτο μαζί για μηχανισμό του ιού. Εντάξει. Μα βέβαια. Όχι, άμα τον άλλο ρίξει στο μπαλκόνι. Μηχανισμό του μικροβίου. Ναι, συγγνώμη, του μικροβίου. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι δεν χρειάζεται να σας πω εγώ τι έχουμε πει για την υπόθεση του Γιώργου Βαρασιά. Γιατί τρομερό είναι ότι εδώ ακούστηκε ακριβώς. Ακούστηκε ακριβώς. Προσέξτε. Και ενώ αυτό που θα ακούσετε τώρα θα έπρεπε να τεινάξει την καρέκλα του Κοντολέοντα, λες και ήταν. Εγώ όταν το άκουσα το ρεπορτάζ νόμιζα ότι μου κάνω πλάκα. Γιατί ήταν ένα ρεπορτάζ το οποίο κανονικά θα έπρεπε να έχει ενταχθεί σε ένα δελτίο με κεραυνούς κατά των νοσοκομείων. Εντάξει. Και θα καταλάβει ο κόσμος. Εκφωνήτρια. Την ώρα που η χώρα μας μετρά περισσότερους, το γνωστό το πράγμα, μετρά περισσότερους από 13.500 νεκρούς, αφού γράφατε
αφού γράφουμε πέραν των δολοφονιών, αφού γράφουμε τους νεκρούς από τροχαίο, τους γράφουμε COVID, τους καρκίνους και τα πάντα, κάποιοι επιμένουν, δεν γίνεται μια φορά, να αμφισβητούν τη φωνικότητα του κορονοϊού και ζητούν εκατομή. Άκουσαν έτσι. Για τους ανθρώπους που έχασαν. Τολμούν. Και μπαίνει τώρα ο διάλογος της χήρας Βαρασιά με την δημοσιογράφο. Κυρία στο τηλέφωνο μάλλον, μπαίνει κατευθείαν η κυρία Βαρασιά. Θα φτάσουμε μέχρι το τέλος. Όχι τίποτα άλλο για να δικαιωθεί η ψυχή του άντρα μου που δεν έχει κανένα νόσημα. Εκφωνήτρια. Ο 70χρονος σύζυγος δηλώθηκε ως θύμα κορονοϊού. Η ίδια το διαψεύδει, ζητώντας από τον εισαγγελέα να διατάξει νοικοτομή. Ναι, έχει γίνει νοικοτομή. Και το δέχτηκε ο εισαγγελέας. Πώς δέχτηκε ο εισαγγελέας την νοικοτομή στη Φωτεινή Μιχαλοπούλου? Την ώρα που εγώ στοχοποιούμε από όλο το σύστημα, από όλα τα κανάλια, η εισαγγελία πατρών διέταξε νοικοτομή. Μήνυμα έστειλε η δικαιοσύνη στο σύστημα. Εντάξει, το πολλωστό αυτό το διάστημα. Μας ταλαιπώρησαν τόσο πολύ, πάρα πολύ. Πραγματικά, παιδιά, νομίζω ότι είναι ένα δελτίο εναντίον των νοσοκομείων. Έτσι. Το σύζυγό μου τον κρατήσαν 6 μέρες στο ψυγείο και την 6η μέρα μου έδωσαν άδεια ο εισαγγελέας και κάναμε νεκροψία, νοικοτομή. Εκφωνήτρια. Νοσηλευόταν με κορονοϊό ταυτόχρονα σε διαφορετικά νοσοκομεία. Νοσηλεύτηκαν με κορονοϊό ταυτόχρονα σε διαφορετικά νοσοκομεία. Εκείνος στο Ρίο, ο σύζυγος, εκείνη στον Ιωδρέα. Πάλεψαν 10 μέρες τον ιό, ωστόσο ο σύζυγος δεν τα κατάφερε. Κυρία σε τηλέφωνο, κυρία Βαρασιά. Οι υπεύθυνοι της ΜΕΘ της είπαν της κόρης, εμάς εδώ ο πατέρας σας ήρθε κλινικά νεκρός. Και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Ήρθε τελειωμένος. Ο διευθυντής στη Βίκη Βαρασιά στην κόρη έλεγε ότι τον προλάβαμε, έλεγε ψέματα, ότι δεν πειράχτηκε την ανακοπή που την προκάλεσε η αφυδάτωση ο εγκέφαλος και τον προλάβαμε. Η ΜΕΘ από τότε μου το έχει πει η Βίκη και το είχαν βάσει από τότε. Ότι πήγε τελειωμένος. Πήγε μόνο και μόνο για να βελτιώσει την εικόνα του εν ώψη νοικοτομής που ήξερα ότι πλέον είχε ανοίξει ο δρόμος στην Πάτρα, είχα ρίξει το κάστρο της Πάτρας, ήξερα θα γίνει η νοικοτομή και βελτίωνε την εικόνα απλά ενυδατώνοντάς τον σαν παλαβή. Εντάξει, δεν κατάφεραν τίποτα. Τελειωμένος. Τελικά ο άντρας μου πέθανε μετά από 4 μέρες. Ενυδάτωση. Λες το σύνδεσα πριν ήταν, έτσι. Λοιπόν. Η σύζυγος, εκφωνήτρια. Η σύζυγος μιλώντας αποκλειστικά στο Live News υποστηρίζει πως ο 70χρονος δεν κατέληξε από επιλογές του κορονοϊού, αλλά από αφυδάτωση. Δεν θα έπρεπε να ρωτήσω τον Κοντολέοντα εκεί πέρα τι έχει να πει γι' αυτό. Τίποτα. Τσιμουδιά, σου λέω μέχρι το... Νομίζω ότι είναι σε ένα δελτίο ενάντια στα νοσοκομεία. Αποκαλύψεων δηλαδή, έτσι. Κυρία στο τηλέφωνο, κυρία Βασιά. Επειδή εγώ νοσηλεύτηκα σε άλλο νοσοκομείο, εδώ παιδιά είναι αυτό το οποίο είχα πει. Ο Άγιος Ανδρέας, στον οποίο επίσης επιτέθηκα σφοδρά ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα για πολλές νοσηλίες, άλλαξε. Και ήρθε ένας εξαιρετικός εκεί διευθυντής, ο οποίος εφάρμοσε πρωτόκολλο ζωής. Την ώρα που ήταν στεγνός ο Γιώργος Βαρασιάς, την ίδια ώρα η χείρα πλέον Βαρασιά ήταν στο Χίλτον, το Αγίου Ανδρέα. Νερά, φαγητό, ό,τι έπρεπε να γίνει. Το αποτέλεσμα ήταν να πάει σπίτι της. Και ο άντρας θέσει στον τάφο. Μιλάει η ίδια. Επειδή εγώ νοσηλεύτηκα σε άλλο νοσοκομείο, εγώ είχα πολύ καλή περίθαλψη. Μου φωνάζα κάθε μέρα να πίνω 3 μπουκάλια νερό. Προσέξτε, παιδιά. Θυμίζω ότι η Ειρήνη Βραχάλη και η Αθηνά Βραχάλη πλάσαραν στο Αττικό νερό στον πατέρα τους, στη Ζούλα, λες και πήγαιναν ναρκωτικά στον κρατούμενο νεκρομανή στο Κορδαλό, έτσι. Γιατί εκεί δεν επέτρεπαν. Κέρβεροι. Μακριά από τα νερά. Εκεί οι νοσηλεύτριες ήταν γκεστάπο, έτσι. Έτσι και εγώ στο οξυγόνο. Τι κάνεις, θα πεθάνεις. Μακριά από το νερό δεν κάνει, θα πεθάνεις. Μου φωνάζα κάθε μέρα να πίνω 3 μπουκάλια νερό. Ενώ στο σύζυγο που ρωτούσα τα παιδιά μου, εδώ στον πατέρα μου, γιατί δεν δίνετε νερό, αφού όπως μας λέτε, γιατί εμείς τους ασθενείς, λέει εδώ στο νοσοκομείο, τους κρατάμε στεγνούς. Ακούγονται τώρα αυτά. Στο δελτίο, πρόσεξε. Είχε πάθει νεφρική ανεπάρκεια
νέκρωση κεφάλου. Με λίγα λόγια είχε πεθάνει από εφυδάτωση. Το λέει. Και συνεχίζει η φωνήτρια. Και οι περιπτώσεις συγγενών που αμφισβητούν το αιτικό πόρισμα και καταθέτουν αίτηση για νεκροτομή όλο ένα και πληθαίνουν. Δεν νομίζεις ότι είναι δελτίο εναντίον των νοσοκομείων, ναι. Έχει και ένα κύριο ακόμα. Οι ιατροδικαστές από την πλευρά τους. Έχει μιλήσει άλλη για δολοφονία με την αφυδάτωση, έτσι, το πρόσεξε, με ανακοπή και εγκεφαλική νέκρωση, η οποία απεκρύβει από την οικογένεια και απεδείχθηκε στην νεκροτομή, έτσι. Έχει γίνει αυτό το μπάμα, γιατί είναι φοβερή. Το βγάλα σωστά. Δεν ξέρω τι κόψαν άλλο, δεν είχα ακούσει τι είπε ακριβώς η μητέρα της Βίκης, αλλά παρουσιάστηκε σωστά. Δηλαδή, εγώ έτσι θα το έβγαζα. Δεν το έβγαζα καλύτερα. Και τι λέει μετά. Οι ιατροδικαστές στην πλευρά τους βλέπουν οργανωμένη φάμπρικα πίσω της αιτήσεις εκταφών. Δηλαδή, η άλλη καταγγέλει ότι ο άντρας της, ενώ εκείνη είχε σωστή περιποίηση, ήταν αφυδατωμένος. Καλωδητικός φάκελος, Δημήτρης το είχα πει, έτσι. 3 μέρες πριν την ανακοπή ήταν δραματικός. Ο Σοκράτης ο Σαντήρης το έδειξε σε 3 καρδιολόγους, χωρίς να τους πει ότι υπάρχει ανακοπή και ότι πέθανε, για να του πω τι εννοώ, τι βλέπεις. Και οι 3 είπαν, συγγνώμη, αυτός ο φάκελος είναι ασθενούς σε νοσοκομείο. Επιμένουμε σε νοσοκομείο, πρώτον, και δεύτερον, ακόμα δεν έχει πάθει ανακοπή. Ζει. Μετά τους είπαμε και ανακοπή πέθανε. Εγκεφαλική νέκρωση υπέστη και πέθανε. Λέει αυτό για την αφυδάτωση και λέει, βλέπουν φάμπρικα. Εκεί δηλαδή αλλάζει το και λες ότι δεν είναι εναντίον των νοσοκομείων, διότι όταν λες ότι βλέπει φάμπρικα πίσω από αιτήσεις εκταφών, όταν η άλλη προηγουμένως σου λέει ότι ποια φάμπρικα, εδώ έπρεπε να πούνε ότι βλέπουμε φάμπρικα δολοφόνων. Όχι φάμπρικα πίσω από τις αιτήσεις εκταφών, δηλαδή αυτό το συγγενό των θυμάτων των δολοφόνων. Αλλάζει εδώ πέρα. Δηλαδή είναι και με ορισμένους να δέχονται στα γραφεία τους 2 με 3 κλήσεις την εβδομάδα. Προσέξτε, δεν ξέρω τι γίνεται γενικώς και αορίστως, γιατί τώρα οι αιτήσεις που γίνονται για νεκροτομές, δεν ξέρω πόσες γίνονται και αν γίνονται, πρέπει να γίνουν αρκετές. Αλλά εκεί πηγαίνει ο Λέον. Κοντολέοντα το λέγαμε. Ναι. Εντάξει, Λέοντας. Μη χάνω μυαλό μου. Ο κ. Λέον. Εκεί πήγε ο κ. Λέον. Καταλαβαίνετε τώρα, έτσι. Χωρίς τεχνικό σύμβουλο. Εγώ τις νεκροτομές που τις έκανα, δεν τις έκανα με τον κ. Λέοντα. Μόνο εκεί να περιμένω θα πει ο δικαστής του κράτους. Θα διορίσει το κράτος, ας πούμε. Όχι. Εκεί βάζαμε τεχνικό σύμβουλο. Από πάνω, έτσι. Τώρα, άμα πάει ο Λέον τώρα στην νεκροτομή που ζητάει μια οικογένεια αύριο, ας πούμε, γιατί αμφισβητεί, θα πει ότι τον έφαγε ο ιός. Να, βρήκατε και το μηχανισμό μέσα. Ήταν δύο γκαζάκια, είχε βάλει κορονοϊός μέσα στο. Μπορεί να το πει και αυτό, ότι βρήκε 2 γκαζάκια μέσα στον οργανισμό. Εντάξει, με μηχανισμό, έτσι με. Εμπεριστικό μηχανισμό. Ναι, που παρέμβηκε και στην 17 Νοέμβρη ενδεχομένως. Αυτό θα πει αυτός. Περιμένει την προκήρυξη. Αλλά πονάνε οι δικές μας νεκροτομές, γιατί εμείς δεν πάμε έτσι. Κάντε τι. Τους βάζουμε πάνω και το μπαμπούλα. Και γι' αυτό έχουμε τις αιτίες που έχουν πιστοποιηθεί, αντί να έχουμε τους μηχανισμούς του κόβει με γκαζάκια μέσα στα σώματα. Λοιπόν, Ευαγγελάτος, ο αρμοδιότερος θα μας τα πει είναι ο κ. Λέον. Νομίζω δεν χρειάζεται συστάσεις, τον γνωρίζουμε όλοι. Εντάξει, και τον ευχαριστώ πολύ που και σήμερα μας βοηθάει να αποτυπώσουμε την πραγματικότητα, την οποία έχει φροντίσει προηγουμένως την πει ο ίδιος. Δεν τον έχει αφήσει, δηλαδή την έχει αποτυπώσει ίδιο ο Ευαγγελάτος. Και ουσιαστικά του λέει επιβεβαίωσε. Ό,τι σου λέω, πες το. Οπότε εκείνη την ώρα, μέσα στην πραγματικότητα είναι και ότι είναι μικρόβιο ο ιός. Ναι. Εντάξει. Και εγώ το λέω και ο Λέον. Δεν ξέρω γιατί. Ναι. Λοιπόν, Λέοντας. Καλά, Λέον. Ναι, Λέοντας. Καλησπέρα κύριε Ευαγγελάτη. Λέον. Καλησπέρα κύριε Ευαγγελάτη και ευχαριστώ την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε, τα γνωστά, εντάξει. Γλυκά, εδώ τα γλυκά που σας έφερα. Ευχαριστώ, δεν τρώω γλυκά, έχω ανοίξει το σάχαρο. Τελειώνουν αυτά. Αρχίζουν να γίνονται πολλές αυτές οι αιτήσεις για νεκροτομές ή και για εκταφές. Πρόσεξε. Και εδώ μπαίνει για πρώτη φορά η λέξη νεκροτομή. Σκέτο και μετά εκταφή. Είναι αυτό που λέμε τρέχουν και δεν φτάνουν. Εδώ είναι η λέξη κλειδί. Νεκροτομές. Επιτέλους. Εδώ είναι ο φόβος. Γιατί και εκταφές δεν είναι εκταφές
τον βγάζουμε τον τάφο και τον αφήνουμε εκεί. Νεκροτομές ακολουθούν. Ακριβώς. Αλλά έπρεπε να μείνουν σε εκταφές για να σου λέει, γιατί και ο κόσμος, η γιαγιά τώρα και ο παππούς τώρα στο χωριό, ακούνε, τους βγάζουν τον τάφο, τους παρατάνε. Γιατί δεν ακολουθείτε, δεν μιλάνε για τις νεκροτομές που ακολουθούν τις εκταφές, σου λέει, κάνουν εκταφές. Είναι ένας δικηγόρος ο οποίος ζητάει εκταφές. Δηλαδή, με παρουσιάζουν εμένα να πηγαίνω στο εισαγγελέα και να του λέω του εισαγγελέα, κύριε εισαγγελέα, πέρναγα από το πρώτο νοικοταφείο και είδα εκεί μπαίνω δεξιά και 2 τάφους. Δεν τους ανοίγουμε να τους κάνουμε. Να τους πάμε στο 5ο. Ναι, αυτό. Εντάξει. Λοιπόν, και βεβαίως οι συμβούλια δικαστικά έχουν πει ναι, τρομερά. Εδώ είναι πλήρης οι φάκελοι. Τους έχει 2 ευαγγελάτους φάκελους. Δεν τους πρόσεξαν τα συμβούλια φετών, πλημμυρωτικών. 20 εγγελείς που έχουν διατάξει νεκροτομές δεν τους έχουν δει τους φακέλους όπως έχει 2 ευαγγελάτος. Αυτός ξέρει καλύτερα. Έτσι. Είναι πλήρης οι φάκελοι. Αμφισβητούν την επιστήμη. Τα πιστωτικά θανάτου, λοιπόν. Λέων, κοιτάξτε. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι σίγουρα ο ρυθμός που έχουμε τόσο σε τηλεφωνήματα όσο και σε πραγματοποιήσεις ουσιαστικά νεκροτομών είναι ακόμα μεγαλύτερος από ότι. Είναι αρκετά μεγαλύτερος από ό,τι ο συνηθισμένος, και μάλιστα εδώ το σημαντικό είναι ότι η αύξηση αυτή είναι κυρίως από ανθρώπους που ουσιαστικά δεν πιστεύουν στον κορονοϊό. Και πετάει και την αλητεία εδώ. Εντάξει, έλα. Πιστοποιητικά φωνημάτων. Ναι, όχι πιστοποιητικά φωνημάτων. Εδώ συκοφαντεί την Βίκη Βαρασιά και η Ειρήνη Βραχάλη. Πιάνω 2. Ακριβώς. Ποιος σήμερα είναι αρνήτριες του κορονοϊού? Ότι υπάρχει κορονοϊός. Είναι εύκολη ταμπέλα και βέβαια πρέπει να έρθει και ο Λέων να το πει. Είναι αρνητές του κορονοϊού. Δηλαδή τι είναι? Είναι ψεκασμένοι. Είναι φευγάκι. Το να βάζουμε ταμπέλες είναι το πιο εύκολο. Ναι, φίλε, αλλά να βγαίνει τώρα επιστήμονας. Έλα τώρα. Να βγαίνει ο Λέων και να λέει ότι είναι κυρίως από. Και να μην είμαστε και σε θέση να διασταυρώσουμε. Να του πούμε, έλα, πες μας ποιες έχουν πάρει, να δούμε τι έχουν πει αυτοί σε σένα. Δεν πιστεύουν στον ιό. Το λες εσύ. Έτσι. Λοιπόν, δεν πιστεύουν στον κορονοϊό. Δεν πιστεύουν, αν θέλετε, στα επιστημονικά δεδομένα. Πρόσεξε. Δηλαδή, ζητάει η Ειρήνη Βραχάλη. Θέλω νεκροτομή για τον πατέρα μου. Ζητάει ο Στάλος ψυχογειός. Θέλω νεκροτομή για την μητέρα μου. Δεν τους λέει επειδή δεν υπάρχει ιός, εντάξει, ούτε επειδή ποια δεδομένα δεν πιστεύουν, σε ποια δεδομένα πιστεύει ο Στράτος ή η Βίκη δεν πίστευε ή η Ειρήνη, σε ποια δεδομένα δεν πίστευαν. Τι αιτία? Τα επιστημονικά δεδομένα γενικώς, όχι. Τα δεδομένα της νοσηλείας έχουν μπροστά, τη φρίκη που βίωσαν έχουν μπροστά, τις αντιφατικές εντός εικόνων ενημερώσεις έχουν στο νου τους, τα αλαλούμ και τα απίστευτα ψέματα στις ενημερώσεις αυτές, στα ψεύτικα πιστωτικά θανάτου και στα ψεύτικα τεστ θετικά αποτελέσματα. Έχουν στο μυαλό τους να φωνάζουν το έντερο, ποιο δεδομένο έχει η Ειρήνη, να του λέει του γιατρού για τα κολπώματα και να του λέει και να απαντάει ο γιατρός, είδατε τι κάνει COVID, κολπώματα. Εντάξει. Λοιπόν, αμφισβητούν τελικά την αιτία θανάτου. Αυτοί ως της ασθένειας, ενώ και ουσιαστικά θέλουν να την επιστήμη πάλι, και εδώ λέει το οξύμορο, γιατί το δικαστική είναι μια επιστήμη και μάλιστα μια ειδικότητα της ιατρικής να δώσει μια διαφορετική απάντηση σύμφωνα με το δικό του σκεπτικό. Και λέει ο Ευαγγελάτος, αυτό που λέτε είναι πολύ δοσμένο, γιατί πάλι στέφεσαι στην επιστήμη και επειδή σε εσάς σας αφήνουν τον επιστήμονα. Δηλαδή, πρόσεχε τώρα, για να εξηγήσετε τι είναι αυτό. Δηλαδή, αυτό τι σημαίνει. Ναι, δηλαδή, σου λέει ότι είναι οξύμορο ποιο? Το ότι αμφισβητείς, αλλά ταυτόχρονα αμφισβητείς την επιστήμη, αλλά ζητάς τον επιστήμονα, αλλά ταυτόχρονα ζητάς από αυτόν τον επιστήμονα να σου πιστοποιήσει αυτό το οποίο θες εσύ. Δηλαδή, παιδιά, τι λέει ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος τι λέει. Και συμφωνεί βέβαια και ο Ευαγγελάτος. Με πυροβολάει ένας αστυνομικός. Εντάξει. Και καταγγέλνω τον αστυνομικό ή μου κάνει 1002 πράγματα ένας αστυνομικός. Και το καταγγέλνω πού? Σε αστυνομία. Πού θα το καταγγείλω? Δηλαδή. Στον μπακάλικο. Και σου βγαίνει ο Ευαγγελάτος και σου λέει, βλέπετε, κατηγορεί τον αστυνομικό, αλλά πάλι από τον αστυνομικό ζητάει βοήθεια. Πού θα πάω, Ευαγγελάτε? Πού θα πάω? Στο νοσοκομείο έγινε αυτό. Έχει συνηθίσει να πηγαίνω στο δημοσιογράφο. Ναι, στο Ευαγγελάτο. Όχι, ναι, αλλά είναι και οξύμορο. Είναι οξύμορο. Γιατί εφόσον. Δηλαδή, είναι οξύμορο να αμφισβητώ την αιτία θανάτου σε ένα νοσοκομείο, που είναι πάνω σε ένα πιστικό. Είναι οξύμορο με το ότι πάω σε το δικαστή να ανοίξει το πτώμα να δει τι έχει γίνει μέσα.
Είναι οξύμορο, πού θα πάω. Δηλαδή, πού θα πρέπει να πάω, ρε Ευαγγελάτη, και άστο ο Ευαγγελάτος είναι ο Ευαγγελάτος. Ο Λέων, του δικαστής, ο Μεγιστάνας του δικαστικής, να μας λέει ότι είναι οξύμορο που έχονται σε εμάς. Πού θα πήγαινα, πες μας, όχι. Για να μην ήταν οξύμορο, πού έπρεπε να πάνε. Στο Βασιλόπουλο. Πού έπρεπε να πάνε. Λοιπόν, να ρωτήσω, λέει, κάτι για να το ξεκαθαρίσουμε. Λέει κάποιος, μου είπαν ότι ο πατέρας μου πέθανε από κορονοϊό. Και τελικά δεν πέθανε από κορονοϊό, πέθανε από καρδιά. Εκεί με την καρδιά. Ναι. Τι να πει, τι άλλο να πει. Να πει για κομμένες αρτηρίες, να πει για τραχείες, να πει για κεφαλικά, να πει για κολπώματα, καρδιά. Κολπώματα, εντερικές νεκρώσεις. Όχι, καρδιά. Αυτό φαίνεται ψυχασμένο. Η πλάκα είναι με τα κολπώματα. Η πλειοψηφία των ηλικιωμένων έχει κολπώματα. Άρα είναι μια πολύ εύκολη λύση. Ναι. Να ξέρεις τι γίνεται εδώ πέρα. Σου λέει, τον παρουσιάζει ψεκασμένο του τύπου αμφισβητώ ότι πέθανε από τον μπαλκόνι που έπεσε, που τσακίστηκε. Όχι, μια χαρά ήταν όταν έπεσε από τον εκτόροφο. Από καρδιά πέθανε. Εντάξει. Εξηγήστε μας, μπορεί να πεθάνει κανείς από κορονοϊό? Δηλαδή μπορεί να γράψετε εσείς σε χαρτί αιτία θανάτου κορονοϊός? Και δεν του λέει ο Λέων εκείνη την ώρα να σας δει. Ο Λέων θα έπρεπε να του πει, άνθρωπέ μου, θα έπρεπε να μου πεις το περιστατικό, αυτό το περιστατικό και τι υποκείμενα νοσήματα έχει. Από τι μπήκε, από τι έπασχε και μπήκε με κορονοϊό. Αυτά που λέγαμε πριν. Είχε καρκίνο, είχε διαβήτη, ήταν νευροπαθής, είχε ιστορικό καρδιάς. Ναι. Και εγώ τώρα βλέπω το μαγνητοφώνης και το λέμε. Δηλαδή μπορεί να γράψετε εσείς σε χαρτί αιτία θανάτου κορονοϊός. Δημήτρη μου, το πρώτο πράγμα που να του πει ο Λέων, γιατί ο Λέων αν μη τι άλλο έχει δει 1 εκατομμύριο πιστωτικά. Εντάξει. Και αν δεν τα έχει δει, ενώ το δικαστής, ας ρωτήσει εμένα που δεν είμαι ιατροδικαστής και δεν είμαι γιατρός, αλλά είμαι δικηγόρος, να το πάω εγώ. Να το πάω 50, να το πάω 100. Έχω 500 στο γραφείο μου. Να το πάω. Αιτία θανάτου. Λίμωξη COVID-19. COVID-19. COVID σκέτο. Κορονοϊός. COVID. SARS-CoV-2. COVID-19. Λίμωξη. Έχουμε όσοι είναι το επίσημα αφηγήματα αυτή τη στιγμή, Νίκο, πρέπει να πάνε για το Νόμπελ Ιατρικής, γιατί έχουν εξαφανίσει όλες τις άλλες αιτίες θανάτου. Ναι, εντάξει. Έτσι. Νόμπελ Ιατρικής. Όχι. Κόπερφελντ, ναι. Νόμπελ Μαγείας. Λέων, λοιπόν λέει, πρόσεχε το Λέων τώρα, έτσι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ την ερώτηση. Έχει ενθουσιαστεί ο Λέων τώρα, έτσι. Γιατί είναι, ξέρετε, πραγματικά εκεί το κομβικό σημείο. Το έχουν πει να πει αυτό το παραμύθι. Που δυστυχώς πάρα πολλοί κόσμος, πιθανά όχι μόνο αυτοί που ονομάζουμε αρνητές, λίγο σου λέει μην το πάω εδώ, να το μαλακώσω. Αλλά γενικότερα δεν το έχει αντιληφθεί ο κόσμος. Εδώ ο κορονοϊός πρέπει να διευκρινίσουμε ότι είναι ένας ιός που ουσιαστικά μία ίωση που πλήττει. Πρόσεξε. Δεν του λέει σε βλάκας που λύγει στο ιό το μικρόβιο. Σαν να μην το έχει ακούσει. Δεν τον διορθώνει δηλαδή. Αλλά επειδή δεν μπορεί να πει το μικρόβιο αυτούς. Είναι ένας ιός που ουσιαστικά είναι μια ίωση που πλήττει το σώμα μας. Στον καθένα, να το πω απλοϊκά, η ίωση αυτή μπορεί να πλήξει επιλεκτικά κάποια όργανα. Δηλαδή σε κάποιους μπορεί να πλήξει την καρδιά. Τι έχεις να πεις αυτό? Εντάξει, μπορεί να πλήξει την καρδιά. Εννοείται μπορεί να πλήξει. Το θέμα είναι. Το 6% πέθανε από COVID. Πέθανε από COVID. Καθαρά. Το υπόλοιπο 94% είχαν υποκείμενα νοσήματα. Και σύμφωνα με την ιατρική πρακτική μέχρι πριν από 2 χρόνια, η αιτία θανάτου είναι το υποκείμενο νόσημα. Άρα εδώ μιλάει για το 6% που πλήττει απευθείας ο SARS-CoV-2, η γρίπη, ο SARS-CoV-1. Ναι. Έτσι. Να μπορεί να πλήξει τα αγκία και να έχουμε θρομβώσεις. Και στις τρεις περιπτώσεις έχουμε διαφορετικούς μηχανισμούς θανάτου τελικά. Όμως η αρχική αιτία θανάτου δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι είναι μία και μόνο, ιός. Όχι. Άμα ήταν σωστός θα έπρεπε να πει, κύριε Ευαγγελάτο, πείτε μου το περιστατικό αυτό, έτσι, το ιατρικό του ιστορικό. Τι κάνει εδώ πέρα? Τσουβαλιάζει τα πάντα. Τσουβαλιάζει τα πάντα. Αυτό κάνει, να το πούμε λαϊκά. Τσουβαλιάζει τα πάντα. Δεν υπάρχει, λέει, καμία αμφιβολία ότι είναι μία και μόνο ίωση για τα πάντα. Το κλείσε. Τελειώσαν οι υπόλοιπες ιώσεις. Απίστευτος είναι.
Έτσι. Τα πάντα όλα. Ούτε μικρόβια, ούτε ιώσεις, ούτε τίποτα. Μόνο SARS-CoV-2. Πρόσχη, πάμε τώρα σε αυτό που λέμε πάντα. Η οποία είχαμε και μάλιστα εργαστήρια. Η ίωση, η οποία είχαμε και μάλιστα εργαστηριακά διαπιστωμένη από τη στιγμή που είναι και μάλιστα με επίσημα PCR. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Αξιόπιστα πλήρως. Εννοείται. Δεν μπαίνει σε κάθε περίπτωση. Με 40 κύκλους, τίποτα. Λοιπόν, είπαμε, η επιστήμη δεν είναι απόλυτη. Μέσω αμφισβήτησης προχωράει. Όποιος είναι απόλυτος είναι στα ιερατεία άλλων εποχών. Έβγαλε πόρισμα. Εννοείται. Ο άνθρωπος έβγαλε πόρισμα για 14.000 θανάτους. Το καταλαβαίνεις τι έκανε. Εννοείται. Είναι απίστευτος. Απόλυτα καταλαβαίνω. Βαγγελάκος, μας τα είπατε, μας τα λέτε τόσο καθαρά, τόσο σταράτα. Για να γίνει σαφές σε όλους. Επειδή λοιπόν υπάρχουν άνθρωποι, λέει, που πάντα όταν χάνεις το δικό σου λες, βρε παιδί μου, μήπως κάτι μπορούσα να κάνω παραπάνω, κάτι πήγε στραβά. Επειδή λοιπόν υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι πέφτουν από δίπλα. Πέφτουν από δίπλα. Και όταν εσύ και πυρεπείς, πολλές φορές καταπίνεις αμάσιτα πιο εύκολα χάζα πράγματα. Ευαγγελά τον εαυτό σου περιγράφεις. Που δεν έχεις πέσει στο λαό και τους παρασύρεις και καταπίνουν αμάσιτα, τα δικά σου καταπίνουν αμάσιτα. Τα δικά μας είναι μασημένα, είναι από ειδικούς φακέλους, από νεκροτομές, είναι από σε κάθε περίπτωση συγκεκριμένα πράγματα, όχι τα τσουβαλιάζουμε όλα, πέθανε όλη την ίωση. Εντάξει, σε κάθε μία. Εγώ δεν έχω πει ότι 14.000 είναι δολοφονίες ή είναι απάτες, όχι. Έχω πει συγκεκριμένα πράγματα για συγκεκριμένες περιπτώσεις. Εντάξει. Οπότε μετά κάνεις και μια αναγωγή. Γιατί όταν γίνεται κάτι σε 500 περιπτώσεις. Και όπως λέμε τώρα, πετάγεται όπως κάναμε το live, πετάγεται από τη μία Βασιλακόπουλος και από την άλλη η Παγώνη και λέει θέλω μελέτες. Μελέτες. Εντάξει, ναι. Θέλω μελέτες. Ναι. Φαντάζομαι μας συνέβη τώρα Παγώνη εδώ πέρα. Λοιπόν. Κρύωσες. Ναι, μου ήρθε κάτι. Το Βασιλακόπουλο τον είδα από κοντά. Εντάξει. Ωραία. Θα κάνουμε και ένα live για τον Εθνικό Σύλλογο. Περιμένω να τελειώσει. Γιατί έχω πολλές εκπλήξεις για τον Εθνικό Σύλλογο για τις 7 Οκτωβρίου. Πάρα πολλές εκπλήξεις. Οπότε τους πάω μία-μία. Θα γίνει ένα live ωραίο για τη μέρα εκείνη με Βασιλακόπουλο, Μαγιορκίνη και Σύψα. Αχ, ο Σύψας. Δεν μπορώ να πω ότι. Όχι, δεν λέγονται. Πόσο θα ήθελα να το ανεβάσω αυτό. Τρελαίνομαι. Λοιπόν, πάμε στη γρίπη, λέει. Θα σου το πω διαφορετικά. Ξεχάστε τον κορονοϊό. Πάμε στη γρίπη. Από τη γρίπη πεθαίνουν, λέει, περίπου 200 άτομα το χρόνο. Πώς είναι? Όχι. Όχι. Τελείωσε, Όχι. Τους εκανικούς. Όχι φυσικά. Υπό κανονικές συνθήκες στη χώρα. Δεν είναι η γρίπη η αιτία θανάτου. Δεν πεθαίνεις από γρίπη. Από την επιπλοκή που σου προκαλεί η γρίπη. Να κάνουμε λίγο μια παρένθεση. Η γρίπη υπάρχει ξανά, περίμενε, κάτσε. Η γρίπη είναι το μικρόβιο. Που σε πλήττει. Το ίδιο είναι και ο κορονοϊός. Μάλιστα. Τι να πεις τώρα. Δεν ξέρω. Μισό λεπτό. Έχουμε καλός ή κακός στο εργαστήριο. Γνωρίζουμε τι γίνεται στο σύστημα υγείας. Από πέρυσι τον Μάρτιο-Απρίλιο έχει στεγνώσει, του 20, έχει στεγνώσει η αγορά εντελώς σε kit μέτρησης, ανίχνευσης ή τα 1-1 ή τα 3-2. Τίποτα, δεν υπάρχει, δεν μετριέται. Ναι. Δεν μετριέται. Όχι υποκαταγραφή, 0. Ναι. Τώρα βγαίνει ο Κοντολέων, όχι ο Ευαγγελάτος πάλι, συνεχίζει και λέει την ηλικιότητά Ναι, του. αλλά το δέχεται όμως. Έτσι. Γιατί πώς, αυτά που λες τώρα, δεν σε διακόπτω, Ναι. συνεχίζεις αυτό. Απλά, συνέχισε τα όχι, πράγματα. γιατί σου λέω ότι ο Λέων μετά τα επικυρώνει αυτά. Απλά αυτό σου λέω. Και λέει, και για να είμαστε, αν μου επιτρέπετε, λέει, αν να το επιτρέψει κιόλας, και για να είμαστε ακόμα πιο πλήρεις, δηλαδή ήταν πλήρη αυτά που είπε, σωστά δηλαδή αυτά που λέει ο Ευαγγελάτος, και θέλω να γίνω και πιο πλήρη, γιατί πρέπει να πει πιο. Για λέγε λοιπόν, εδώ έλεγες. Λοιπόν, εδώ πέρα. Γιατί γρήπη έλεγες, ότι έχω στεγνώσει από τα kit κλπ. Ναι, η γρήπη είναι το μικρόβιο που σε πλήττει. Ναι. Ουσιαστικά συνεχίζει και λέει την χαζομάρα ναι. ότι ο ιός είναι μικρόβιο. Ο ιός είναι ένα μη ζωντανό πράγμα. Μια μη ζωντανή οντότητα. Ναι, όχι οντότητα. Ναι, κομματάκια γενετικής πληροφορίας, κομματάκια σκουπιδάκια, και το μικρόβιο είναι ζωντανός οργανισμός. Διότι έχει βιολογικές διεργασίες. Κύριε Ευαγγελάτε, ζωή σημαίνει οτιδήποτε
έχει βιολογικές διεργασίες. Δεν υπάρχει ιός που να έχει βιολογικές διεργασίες. Αποφασίστε. Εντάξει, άστο, δεν το διορθώνει άλλο. Όταν λοιπόν κάποιος περιφέρει τώρα, γιατί υπάρχουν τέτοιοι. Όταν κάποιος περιφέρει τώρα. Η συζήτηση είναι σε ταβέρνα. Αλλά θα πρέπει και το χρωστάω. Καλά, μην το χρωστάω. Ναι. Αυτό την πρώτη φορά που μου έκανε την τιμή να με βγάλει στο δελτίο του. Ποιος? Ο Γελάτος? Ναι. Και η Νάκη μου απευθύνεται ουσιαστικά σε μένα και λέει: υπάρχουν και αυτοί καημένοι. Ναι, κύριε Βαγγελάτη. Κύριε Βαγγελάτη, ναι, υπάρχουν και καημένοι σαν εσάς που δεν ξέρουν τι σημαίνει ιός και τι είναι μικρόβιο. Αυτό λες μόνο. Αυτό είναι το πρόβλημά σου. Του το χρωστάω, όχι, το χρωστάω. Πέρα από όλα τα υπόλοιπα. Φίλε, τώρα αυτό. Δεν πειράζει, δεν ξεχνάω. Όταν λοιπόν κάποιος περιφέρει τώρα, γιατί υπάρχουν τέτοιοι που σου λέει: μου είπαν ότι πέθανε ο άνθρωπός μου από τον κορονοϊό και δεν πέθανε από τον κορονοϊό. Να από τι πέθανε, πέθανε από καρδιά. Τρίτη φορά καρδιά. Ναι. Όλο καρδιά είναι. Καρδιά. Είναι έξω καρδιά άνθρωπος. Ξέρεις τι γίνεται. Αγαπάνε. Ναι, αυτό. Αγαπάνε. Μα ο κορονοϊός προκάλεσε το έβραγμα. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Τίποτα άλλο. Όχι, τίποτα. Τίποτα άλλο. Τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Δεν θα δείτε ποτέ γραμμένο αιτία θανάτου COVID. Ψεύτης. Πάρτι θα κάνουν πάνω και έχουμε απενοποιήσει τα σχόλια για οι φίλοι από κάτω. Έχουμε 5.000 φίλους και άλλους 5.000 ή 10. Και έχουμε πολλούς κοινούς βέβαια. Δεν έχουμε πολλούς. Τι? Γύρω στους 200 έχουμε. Κοινούς, ναι. Μόνο. Έχουμε διαφορετικά κοινά. Ναι. Τι λένε? Εγώ είμαι πιο νεανικά, ρε παιδί μου. Βάζ' τα διάλα, ρε. Θα μου πεις εμένα πιο νεανικά. Εντάξει, πάγασε, πειράζω. Άσε, ναι, είναι καλά, φύγε από εδώ. Λοιπόν, παλιόγερε. Θα πεις εμένα. Εγώ είμαι 25 χρονών παιδάκι να μου. Εντάξει. Εσύ είσαι τα χρονάκια σου. Το ξέρω. Λοιπόν. Μα ο κορονοϊός προκάλεσε λοιπόν το έβραγμα, δεν πεθαίνει από COVID. Δεν θα δείτε ποτέ γραμμένο αιτία θανάτου COVID. Λοιπόν, τι θα του κάνω τώρα. Για πες. Κάτι που θα του κάνω με την αιτία θανάτου COVID. Έχω ένα σκασμό πιστικά. COVID-19. Δηλαδή, και μάλιστα κύριε Βαγγελάτε, όχι απλά γράφουν αιτία θανάτου COVID, αλλά το φοβερό είναι όταν κάνουμε τη σύγκριση μεταξύ του πιστωτικού θανάτου του νοσοκομείου που γράφει COVID-19, όταν κάνουμε τη σύγκριση με το πιστωτικό θανάτου που βγαίνει μετά την δικοτομή. Και είχαν ανεβάσει. Δεν με παρακολουθείς όμως, κύριε Βαγγελάτη, καλά. Δεν με παρακολουθείς καλά. Και με στεναχωρείς. Δεν πάνε 2 εβδομάδες που ανέβασα του Μιχάλη του Βραχάλη τα 2 πιστωτικά. Κάνουν τον κόπο, θα το ανεβάσω πάλι σήμερα. Στο θυμίσω. Τι λέει το πιστωτικό θανάτου μετά το θάνατο στο νοσοκομείο? COVID-19. COVID-19. Τι λέει μετά την οικοτομή? Ισχυμική νέκρωση εντερικού σωλήνα. Εντάξει. Ευαγγελάτε. COVID, Ευαγγελάτε. Ξέρεις τι, μπερδεύτηκε. Είχε το Αντωνιάδη δεν φταίει. Από το ρεπορτάζ μπερδεύτηκε, τώρα εντάξει, δεν μπερδεύτηκε. Μιλάει για τα πιστωτικά θανάτου μετά τις εκδομές. Εκεί δεν υπάρχει COVID, ναι, όντως. Εκεί δεν υπάρχει COVID. Εκεί δεν υπάρχει COVID. Πράγματι, Ευαγγελάτε, εκεί έχεις δίκιο. Πριν υπήρχε όμως. Κοιτάζω από εκεί. Εδώ είναι η κάμερα. Εκεί είναι η κάμερα. Ναι, αλλά άμα κοιτάω την κάμερα εκεί δεν βλέπω τη φάτσα μου. Λοιπόν, δηλαδή δεν βλέπω τι λέω. Μα ο ήλιος δεν κάνει αυτό, δεν μπορεί να βλέπει τον εαυτό του. Α, τώρα με κοροϊδεύεις. Ναι, λίγο έτσι. Αφού σου είπα ότι έχω πιο νεανικό κοινό, κοιτάξτε λίγο να σου φτιάξω τη διάθεση. Τι είμαι ο ήλιος σου? Όλο του κόσμου είσαι. Θα τρελαθώ. Να φεύγω σιγά σιγά μου. Δεν έκανα πιο πέρα, κάτι να κάνω πιο πέρα. Λοιπόν, Λέων. Δεν από λίγο να μου κάνεις σπερμοδιάγραμμα. Σπερμοδιάγραμμα σου κάνω. Μα θες εδώ, τι κάνουμε τώρα. Τώρα να με εκμεταλλευτείς τώρα που έχω. Λέων, και για να είμαστε, αν μου επιτρέπετε, και για να είμαστε ακόμα πιο πλήρεις, επειδή είναι πιστωτικό θανάτου, έχει αρχική, ενδιάμεση και τελική αιτία, η τελική αιτία μπορεί να είναι πράγματι διαφορετική σε κάθε θύμα της COVID-19, όμως η αρχική αιτία σε όλους τους ανθρώπους αυτούς που περιγράψαμε πριν προφανώς είναι COVID-19. Όχι, ωραία, πάμε. Άστο. Το έχεις. Ωραία, τελική αιτία. Ωραία. Έχουμε 10 ασθενείς με 10 τελικές αιτίες από νεκροτομές. Ωραία. Όχι από νεκροτομές, δεν έχουμε COVID-19. Άκουσε με λίγο. Άκουσε. Έχουμε 10 θανάτους. Ναι. Ωραία. Αυτοί σου λένε ότι η αρχική είναι ο COVID. Όχι, αγόρι μου. Η αρχική είναι η πάθηση που είχε. Έλατε.
Δηλαδή, έχεις έναν άνθρωπο που είναι, το σώμα του είναι χτυπημένο από ένα διαβήτη, έχει χαλασμένα αγκία, αρρωσταίνει ή από μικρόβιο ή από οποιαδήποτε ιό και μπαίνει στο νοσοκομείο και έχει επιπλοκές. Και μπορεί να πεθάνει από έμφραγμα. Τι σημαίνει? Ότι η τυλική είναι το έμφραγμα, αλλά η ηθική είναι ο COVID. Όχι, η αρχική είναι ο διαβήτης. Ο άνθρωπος σου λέει, μπαίνει με καρκίνο κάποιος. Πρόσεχε τι λέει εδώ πέρα. Μπαίνει καταρχήν εδώ πέρα τον αδειάζει το όνομα του. Δεν ξέρω το κατάλαβες. Γιατί εδώ πέρα ο Λέων μιλάει για COVID-19. Ώστε τι είναι τι λέει ο Βαγγελάτος? Δεν θα δεις ποτέ ένα γραμμένο λέει COVID-19. Ο άλλος δεν θα δεις. Ο άλλος δεν θα βρεις. Ναι. Δεν μπορεί ο Λέων, δεν μπορεί να μας λέει πιο πλήρης. Σου λέει θα βρεις λέει COVID-19. Εντάξει. Λοιπόν, σου λέει μπαίνει όλος με καρκίνο, μία αιτία. Βρίσκεται θετικός μέσα στο νοσοκομείο, δεύτερη αιτία. Τρώει και μια λίμωξη μέσα μικροβιακή, τρίτη αιτία. Εντάξει. Και πεθαίνει από καρδιά. COVID. Και πεθαίνει από καρδιά, COVID. COVID. Και τι λέει? Η οποία εκδηλώθηκε, χτύπησε διαφορετικά όργανα. Δεν παίρνει από καρκίνο και ετεροχρονισμένα του έχει χτυπήσει τον πνεύμονα με καρκίνο COVID. Ο άνθρωπος Θεός έτσι. Θεός για το σύστημα. Ευαγγελάτος. Ναι, όχι, καλά κάνει το λέτε, γιατί εκεί παίζει το άλλο. Σου λέει έχει COVID, αλλά δεν πέθανε από COVID. Πέθανε την καρδιά του, τρίτη φορά. Έχει θέμα την καρδιά ο Γελάτος. Ενώ είχε COVID, έγινε καλά και πέθανε την καρδιά του. Να που μας κοροϊδεύουνε, να που έχουν καταπιεί τα τσιπάκια. Ποια τσιπάκια? Ποια τσιπάκια? Μωρέ, μαζί το έχουμε. Μαζί το έχουμε. Πρέπει να έχετε βάσει ένα ουσκάκι πριν και το χτύπησε στο τέλος του Μήπως τα πατατάκια? Ποια πατατάκια? Τσιπάκια, chips. Όχι τσιπάκια. Δεν θα γίνει λάθος από το φωνή. Ξέρω εγώ, τι να σου πω. Τι νόημα, γιατί τα τσιψάκια, πατατάκια. Τι να πω. Ενώ είχε COVID, έγινε καλά και πέθανε την καρδιά του. Να που μας κοροϊδεύουνε, να που έχουμε καταπιεί τα τσιπάκια. Α, σου λέει ότι. Ναι, βάζει μέσα και αυτούς που λένε ότι. Με το εμβόλιο παίρνουμε τσιπάκια. Ναι, μπράβο, υπάρχει αυτό. Με τα 5G και τα τέτοια, ναι. Ναι, μετά σου λέει πρέπει να τα πω όλα. Του φύγανε. Πρέπει να τα βάλω όλα μέσα. Να τα βάλω όλα μέσα, του φύγανε έτσι από μαζί. Εντάξει. Λοιπόν, κατάλαβες ότι έκανε ο Λέων εδώ. Για ένα show μιλάμε έτσι. Show. Ο Λέων απέδωσε καρκίνους, εγκεφαλικά, νεφροπάθειες, σικορπώματα. Όλα σε COVID. Και όχι μόνο. Και γιατί είπε για όλα τα πιστικά. Έβγαλε διάγνωση, πόρισμα για τα πάντα. Ρήξη κοιλιακών αορτών. Τράματα εσωτερικά. Ο Λέων λέει ότι η αρχική αιτία σε όλους τους ανθρώπους. Αρχική, ενδιάμεση, τελική. Η αρχική είναι ο COVID. Προφανώς είναι ο COVID. Κύριε Λέοντα μου, καλέ μου Λέοντα μου, να σου φέρω, εγώ δεν έχω και τους 13.000 φακέλους, έχω ζητήσει από στη μήνυση να ελεγχθούν όλοι. Όμως να σου φέρω εγώ από τις 580 περιπτώσεις που έχω στη μήνυση μέσα, να σου φέρω τις 200 που η εισαγωγή είναι σε κλινικές άσχετες. Γιατί δεν υπήρχε καν θέμα COVID και τους βγάλαν θετικούς μετά. Να σου φέρω. Από εκεί η αρχική αιτία 1002 άλλα. Να σου το πω. Δεν μπήκαν. Εσύ, δηλαδή τι μας λέει. Όλοι αυτοί που πέθαναν από COVID, πρόσεξε. Άλλο ψέμα. Ψέμα στο ψέμα. Πού θέλει να καταλήξει. Ότι όλοι και 14.000. Α σου πω. Και 14.000 θάνατοι. Και 14.000 θάνατοι. Ακριβώς. Ήταν εισαγωγές COVID. Και ό,τι και να βρείτε. Ενώ είναι άπειρες οι περιπτώσεις που οι άνθρωποι μπήκαν για 1.002 αιτίες χωρίς να είναι παράλληλα καν εξ αρχής θετικοί. Μπήκαν μέσα, τους εξέθεσαν στον ιό, είναι η πρώτη παράμετρο του πρωτοκόλλου του θανάτου, τους εξέθεσαν στον ιό, τους κατέστησαν ασθενείς COVID, οι άνθρωποι με ψεύτικα τεστ, λίγους έχω αρνητικοποιήσει, μην τα ξαναλέμε, τελευταία ήταν η Χριστίνα Σαμψονίδου, η ετοιμόγυρη τότε, δόξα τω Θεώ. Το κορίτσι γέννησε και είναι μια χαρά. Ακριβώς. Και αυτή την αντικοποίησα. Είναι οι άνθρωποι αυτοί με χαπ στο Αίγυο, κύριε Λέοντά μου, στο Αίγυο με χαπ μπήκε και τον βάλα στην κλινική COVID. Τι είπαν στην οικογένεια, εμείς έτσι τους αντιμετωπίζουμε τους χαπίτες, ως COVID. Εντάξει. Λοιπόν, μπαίνει ο άλλος με τροχέα. Πώς έχω βοηθήσει, με τροχέα, μπήκε με τροχέα ο άλλος. Με σπασμένα πόδια. Παρατημένος. Με παίρνει οικογένεια.
Κύριε Αντωνιάδη, βοηθήστε το παιδί μας. Τι σας λένε? Δεν το περιποιούνται, λέει, γιατί πρώτα κοιτάζουμε, λέει, το θέμα, λέει, ότι έχει ψηλό οικοφορτίο. Εντάξει. Σακατεμένος σε τροχαίο ο άνθρωπος. Εντάξει. Αλλά για τον άνθρωπο αυτό, τον απίστευτο, για να πιστέψει το παραμύθι οι τηλεθεατές, τους λέει το ψέμα ότι και όλες οι περιπτώσεις που γνωρίζετε των θανάτων είναι εισαγωγές COVID. Η πρωτητεία. Ακριβώς. Το ψέμα το Μα γι' αυτό σου λέω, ενώ αρχικά μέχρι πριν 2 χρόνια η αρχική αιτία είναι το υποκείμενο νόσημα. Ναι, πέθαναν άνθρωποι από τον COVID. Ναι, σου είπα, ναι, όχι, άλλο λέω, πέθαναν ποιοι? Τους σκότωσαν, μα το είπα. Η πρώτη παράμετρος είναι η έκθεση στον ιό που υπάρχει και καλά υπάρχει βεβαίως. Είναι μια ίωση. Αλλά όταν εξέθεσαν τον κόσμο 10 και 12 ώρες το αγιάζει, ώστε ούτως ή άλλως πνευμονία θα την τρώγανε την πνευμονία με ένα τεστάκι θετικό, το έχουμε. Αλλά τους είχαν στα ύποπτα ή όλους μαζί στο διάδρομο ή απευθείας στην κλινική COVID, ανθρώπους που ήταν αρνητικοί όταν μπήκαν, με νεφρά, με σακατεμένοι, με 1000 προβλήματα, καρκίνους, έντερα, τα πάντα, τους κότσαραν τον ιό και τους αποτελείωσε βέβαια. Φυσικά. Αφού ξέρεις ότι μέσα νοσοκομεία όλα πάνε τα περιστατικά στα ύποπτα COVID. Μέχρι να βγουν τα αποτελέσματα και είναι 4, 5, 10 άτομα να περιμένουν να είναι όλοι αρνητικοί. 14.000 θάνατοι είναι θάνατοι 5, 6, 7 κατηγοριών. Είναι απάτες. Κύριε Βαγγελάτε, ας πούμε, η νεκροτομή που έγινε στην Παρασκευή Κότσιφα, που πήγε χαπ στο Αίγυο, που μπήκε με χαπ για να πεθάνει η γυναίκα, γιατί ήταν να πεθάνει, απλά η κόρη Νίκη, γεια σου Νίκη, μ' ακούς, ήθελε να πεθάνει εξωπρεπώς. Δεν ήθελε να πεθάνει σπίτι, μήπως έχει φαινόμενα σφυτικά, να μην έχει θάνατο βασανιστικό. Και πράγματι η γυναίκα πέθανε μετά από 2 μέρες. Και την παραδίδουν σε διπλή σακούλα. Διπλή σακούλα. Και τότε έγινε η ιστορία εκεί πέρα που το πέταξε μετά στη μάχη του Λιμπερόπουλου. Το πέταξε μετά ως τελικό χτύπημα στην ιατροδικαστική υπηρεσία που έλεγε δεν κάναμε νεκροψίες COVID, δηλαδή ένα μήνα πριν είχε κάνει, στην Παρασκευή Κότσιφα είχε κάνει. Και βεβαίως βρήκανε εκφύλισμα του μυοκαρδίου, εγκεφαλικό είδημα. Και σκίστηκαν 2 σακούλες ταυτόχρονα, σκίστηκαν και η γυναίκα κοιτέθηκε κανονικά. Ακριβώς. Τέτοιοι θάνατοι από τους 14.000, αυτός ο θάνατος ήταν ένας από τους 14.000 θανάτους. Τέτοιους πάρα πολύ. Έχουμε τις απάτες. Τις καραμπινάτες, δηλαδή άνθρωποι που πέθαναν από άλλες αιτίες και τους βάζανε COVID στο τέλος. Στο τέλος τα κάνει όμως αυτά COVID. Είναι ο μηχανισμός του COVID, ο οποίος λειτουργεί μετά θάνατον. Καταλαβες. Μετά θάνατον. Είπαμε τα καζάκια. Λοιπόν, είναι η θάνατη Τσιόδρα και Λέοντα. Και πρώτη αιτία και Γκίκα Μαγιορκίνη. Γκίκα Μαγιορκίνη. Εντάξει, που κάνουμε τα ανάποδα τώρα. Και βεβαίως είναι αυτό που λέω εγώ και φωνάζω, το πρωτόκολλο του θανάτου που έχει όλα αυτά μέσα. Γιατί ο μηχανισμός του COVID πρέπει να έχει μαζί του και την αφυδάτωση, τις οροποθετήρες, το φουλ οξυγόνο, την ασιτεία, την ψυχολογία στο πόσο 40% παγκόσμια παραδοχή, 40% παίζει ρόλο η ψυχολογία στην διαδικασία ανάρρωσης του ασθενούς. Τη χτύπησαν ανελαίητα την ψυχολογία, απομακρύνοντας τους συγγενείς, ούτε να τους βλέπουν, γιατί δεν τους έβλεπαμε. Όταν γίνεται πάρτι μέσα σε ΣΜΕΘ, χωρίς μάσκες και μετά θάνατο πάνε οι συγγενείς μέσα και σου λατσάρουν. Ο Νίκος Μιχαλόπουλος ήταν στη ΜΕΘ του Ρίου, χύμα, χωρίς μάσκα μέσα στη ΜΕΘ, χύμα. Αλλά αν ήταν να πάει να δει τη μητέρα του πριν, όχι, δεν κάνει. Βέβαια, δεν κάνει, γιατί δεν πρέπει να σε δει. Πρέπει η μάνα. Πόσα μηνύματα μανάδων και πατεράδων, πόσα μηνύματα με εγκατέλειψες γέ μου, που είσαι. Νόμιζαν οι άνθρωποι ότι τους έχουν καταλήψει τα παιδιά τους. Εντάξει, να τους άφηναν να πάνε με στολές στο ναύτη. Θυμάμαι την Κατερίνα τη Βιοπούλου που πήγε να δει τον πατέρα της, τον Γιώργο τον Βιόπουλο, και ήθελε να το δει για να το στηρίξει λίγο ψυχολογικά. Και ο μόνος που το στήριξε ψυχολογικά, ο άνθρωπος είχε αρπαχτεί πάνω και μιλάγαμε στο τηλέφωνο για να παίρνει λίγο θάρρος. Και πήγε η Κατερίνα του, παρακάλαγε, στα πόδια του έπεφτε, να τον δω λίγο, 2 λεπτά να δει την κόρη του. Λίγο, όχι, δεν κάνει. COVID, οι απατεώνες, οι εγκληματίες. Και όταν ήταν να φύγει, φεύγετε, ωραία. Πάρτε και τις πιτζάμες του. Κατά τα άλλα ήταν. Του λεπρού, που είναι στο σπίτι. Εντάξει.
Και τρελαίνεσαι εκεί πέρα. Τρελαίνεσαι. Με την απάτη. Τη μεγαλύτερη απάτη στην ιστορία του ελληνικού έθνους. Απάτη των αιώνων. Απάτη. Μέσα στα νοσοκομεία, παιδική χαρά. Έξω έμπολα. Έμπολα. Παιδικό πάρτι. Μέσα έξω αστροναύτες. Αυτά και ο Βαγγελάς να δείχνει τους τάφους ο ίδιος ο Βαγγελάς τότε της Θέρμης πάνω. Εδώ θα καταλήξει να κάνει το εμβόλιο με τη μουσική την υπόκριση αυτή τη σατανική. Εντάξει. Φοβερή. Ασύλληπτου μεγέθους απάτη. Απλή απάτη. Θυμάσαι πως ξεκίνησε όλο το αφήγημα από την Κίνα και από την Ιταλία. Δείχνοντάς μας εικόνες από κόσμο που πέθανε στον δρόμο και πτώματα που τα μαζεύαν από τον δρόμο. Τα θυμάσαι? Ναι, πώς ωραία. Είδαμε τίποτα τέτοιο στη χώρα μας? Αυτό λες. Έχουμε να πούμε στο. Πήραν το φόβο. Εννοείται. Έχουμε να πούμε στο Εθνικό Σύλλογο Αθηνών μετά με τον κύριο Σύψα για τους ασυντοματικούς. Που ενώ με εκείνη την ώρα έλεγαν πώς αμφισβητείται τον Μπόι, λέγαμε στο Σύλλογο, και έρχεται ο Σύψας και του λέω για τους ασυντοματικούς που είχε πει ο Μπόι τότε. Και μου λέει τι με νοιάζει, μου λέει ο Σύψας, τι λέγανε στον Μπόι, ο Μπόι είναι αναξιόπιστος. Καταλάβες. Και κολλάνε λέει οι ασυντοματικοί και έγινε μελέτη 10 εκατομμύρια Κινέζοι. 10 εκατομμύρια Κινέζοι που τη βγάλαμε στην Ελλάδα. Η μελέτη του αιώνα. Τη μελέτη αυτή τη βγάλαμε στην Ελλάδα. Ο Καλαμπόκης, ο Γιάννης και εγώ στη Μποτίτσι, στη Δέσποιρα Μποτίτσι το Δεκέμβριο. Κανείς δεν την άκουγε, μας θυμώσανε. Και βγήκανε όλοι και λέγανε ότι είναι ψεύτικη. Και λέγανε Κινέζικη μελέτη, ποιος την ακούει? Άκου το κορυφαίο. 10 εκατομμύρια κόσμος. Ναι, στην Κίνα. Δεν είναι μελέτες 10 εκατομμύρια κόσμος. Έχουμε μελέτη από τη Σιγκαπούρη με 15 άτομα. Στο χωριό πάνω τα παιδιά. Ναι, με 15. Αυτή είναι αξιόπιστη. Έχουμε μελέτη από τις ΗΠΑ με 20 άτομα. Αυτή θα ακούσουμε. Όχι τα 10 εκατομμύρια. Η μελέτη από τη Σουηδία με όλο τον πληθυσμό των νέων από σχολικής ηλικίας, από προσχολικής μέχρι 18 ετών, 1.600.000 παιδιά. Που τη βγάλαμε από το Γενάρη με τον Καλαμπόκη τον Γιάννη. Και λέγαμε, παιδιά, στη Σουηδία μόνο 53 άτομα αρρωστήσανε προ-COVID και μετά-COVID. Δεν υπήρχε διαφορά. Ναι. Τίποτα, δεν σημαίνει τίποτα. Έβγαινε η επιτροπή και έλεγε ναι, αλλά έχουμε μελέτες με 50 άτομα και με 200. Και τώρα, 1,5 χρόνο μετά, βγαίνουν και λένε, νομίζω το είπε ο Σύψας ή το είπε ο Βασιλοκόπουλος, και λέει, όταν έχουμε μια μελέτη με περισσότερο κόσμο, είναι καλύτερα. Αυτά που λέγαμε εδώ πριν. Εντάξει, άσε τώρα. Κίνα, έτσι. Κίνα. Που η Κίνα τι γράφεται μέσα στο κόλαφο τον εξώδικο που τώρα την άλλη εβδομάδα, παιδιά, την Τρίτη, θα επιδοθεί των 10.000 και εργαζομένων, γιατί μετά ακολουθώ εγώ με την συμπλήρωση της μήνυσης στη Γαδά, που κι όμως τελικά σε φρίκι θα είναι χειρότερη από τη βασική μήνυση για τα εμβόλια. Τι ήθελα να πω τώρα όμως, το ξέχασα. Είπα για τη μήνυση. Είπες για τη μήνυση ότι αυτό που θα βάλουμε θα είναι για την Κίνα. Για την Κίνα. Που λέγατε για το εμβόλιο. Ναι. Οι Κινέζοι, τίποτα τώρα έτσι. Ήρθε ο ιός εδώ, όπως ήρθε, τι είναι, δεν με νοιάζει. Τι εμβόλιο κάνουν οι Κινέζοι, το μόνο κλασικό. Ακριβώς. Έτσι. Το μόνο κλασικό. Όλοι οι άλλοι πειραματίζονται. Και τους λένε μέσα οι γενετιστές, γιατί κάνετε, αφού βιαζόσασταν, γιατί κάνατε RNA που είναι στοχευμένο πάντα σε κάθε οργανισμό, σε παθογένειες. Πάτε και κάνετε στο πληθυσμό. Αν βιαζόσασταν τόσο για τα εμβόλια, γιατί δεν κάνατε το κλασικό όπως κάνουν οι Κινέζοι? Ποιος μπορεί να απαντήσει αυτό το ερώτημα? Κανένας. Οι Κινέζοι τι είναι δηλαδή? Οι λυθοί που κάνανε το απλό, το εμβόλιο και μια χαρά. Ενώ εδώ πέρα πέφτουν σαν τα κοτόπουλα κάτω. Και πούς ακόμα, παιδιά. Έχω κι άλλη νεκροψία. Εκεί θα τους ταράξουν νεκροψίες. Θα βλέπουν, θα κοιμούνται και θα βλέπουν ιατροδικαστές στον ύπνο τους. Αυτό. Κι άλλη νεκροψία. Σε εμβολιασμένο 61 ετών. Εντάξει, τον πετσόκοψε τον άνθρωπο για να αποκλείσει κάθε άλλη αιτία. Η αιτία ήταν το εμβόλιο. Περιμένετε. Όλα μαζί θα τα σας τα ρίξω. Όλα μαζί. Νεκροψίες να δουν τα μάτια σας. Εντάξει, γιατί τώρα αυτοί οι οποίοι έχουν πέσει πάνω μας είναι κυρίως οι αγανακτισμένοι εμβολιασμένοι.
οι οποίοι όχι απλά, οι οποίοι θα μπορούσαν να πολέμοι μας κάποτε, έτσι, οι οποίοι θα μπορούσαν να συμφιλειωθούν με την ιδέα των παρενεργειών, αλλά δεν μπορούν να συμφιλειωθούν, και εκεί καταλαβαίνω ότι αυτοί οι οποίοι τους έπεισαν να εμβολιαστούν, μόνο καλές προθέσεις δεν είχαν, δεν μπορούν να συμφιλειωθούν με αυτά που αντιμετωπίζουν στα νοσοκομεία. Ο Θεόφιλος στην Κόρινθο, 43 χρονών, εμβόλιο Pfizer, ο άνθρωπος καταραίει, αιμοπετάλη 2000. Τον πετάνε έξω από την Κόρινθο, το νοσοκομείο Κορίνθου, και του λένε πήγαινε στην Αθήνα με το αυτοκίνητο. Με το αυτοκίνητο οδήγησε από την Κόρινθο στην Αθήνα να πεθάνει από αιμορραγία στον δρόμο. Είναι που έχω ανεβάσει στο site, στο δικό μου site, τη φωτογραφία από το στόμα του με την πληγή μέσα. 2.000 αιμοπετάλια. Εντάξει, καλά, εσύ είσαι ψυχογιατρός. Οι πραγματικοί γιατροί που τα ακούνε καταλαβαίνουν τι σημαίνει 2.000 αιμοπετάλια. Πήγε στο κινηματά στην Αθήνα, τον διώξαν και από εκεί και έβαλε οικογένεια μέσω παιδιά του έβαζαν. Μέσω να πάει στο Σιμανόλιο, έβαλε μέσω να πάει ένας άνθρωπος με 2.000 αιμοπετάλια, Έλληνας πολίτης, φορολογούμενος, να πάει σε δημόσιο νοσοκομείο, έβαλε μέσω. Για να πάει εκεί 8 μέρες, δεν είχε παράπονο την νοσηλεία, δεν έχει πάει ακόμα ιατρικό φάκελο, θα τον πάρουμε. Φεύγει την 8η μέρα, διαμαρτύρεται, παιδιά, δεν νιώθω το χέρι μου από εδώ μέχρι κάτω και έχει πριστεί, μην ασκίζεται τίποτα. Θα περάσει την άλλη μέρα. Ψυχολογικό είναι. Ψυχολογικό, ναι, αυτό. Φεύγει άλλο πράγμα. Έχουμε πάρα πολλά πλέον. Και πάει κάνει εξετάσεις και έχει έναν θρόμβο και θα είναι ο άνθρωπος με αντιπληκτικά για ένα χρόνο τουλάχιστον. Είναι στον αέρα στην εργασία του και είναι άνθρωπος ο οποίος δεν εργάζεται, αλλά δεν έχει μπει σε αναστολή λόγω του ότι δεν έκανε το εμβόλιο, δεν εργάζεται επειδή έκανε το εμβόλιο. Λοιπόν, και τώρα, και κλείνω με αυτό που άρχισα, εγώ, δεν ξέρω θα πει ο Δημήτρης, εγώ κλείνω με αυτό που άρχισα. Με την ποινική δίωξη που ασκήθηκε από την εισαγγελία από το Δικόν της Θεσσαλονίκης, κατά παντός υπευθύνου, μετά από τις καταγγελίες Παναγιώτη Παπαγιαννάκη, με τα στοιχεία, με το επώνυμο που φτιάξαμε και τα στοιχεία που πήγαν στην ασφάλεια στο δικαστικό μέγαρο της Θεσσαλονίκης, ασκήθηκε ποινική δίωξη κατά παντός υπευθύνου για την απόκρυψη παρενεργειών από το εμβόλιο. Για αυτές τις περιπτώσεις που είναι πάρα πολλές και θα πάμε και άλλα στοιχεία στη δίωξη αυτή, από τις μεταφορές με το ΕΚΑΒ ασθενών που μετά την εισαγωγή του στα νοσοκομεία εξαφανίστηκε από το ιστορικό των ασθενών ο εμβολιασμός τους, με ό,τι αυτό σημαίνει και για τους ίδιους και βεβαίως για τον γενικό πληθυσμό, με την απόκρυψη των παρενεργειών. Η κίτρινη κάρτα έχει πάει περίπατο, οπότε αντιλαμβάνεστε ότι εκείνη το κλειδί. Αυτή η ποινική δίωξη, η μοναδική στον κόσμο αυτή τη στιγμή που υπάρχει, αντιλαμβάνεστε, η οποία με τη μήνυσή μου, τη συμπλήρωση της μήνυσή μου στη Γαδά, βεβαίως θα ζητήσω να ενταχθεί στην ποινική διαδικασία για την εγκληματική οργάνωση, γιατί αυτό είναι που έχω κάνει εγώ. Έχω δημιουργήσει το πλαίσιο, τη μήνυση για εγκληματική οργάνωση, που επαναλαμβάνω, ανά πάσα στιγμή στο πλαίσιο της δράσης αυτής, της διαδικασίας αυτής, ισχύει η αυτόφορη διαδικασία. Για κάθε επιμέρους ποινική δικογραφία, όλες οι ποινικές, είναι σαν τη μαύρη τρύπα, όλες οι ποινικές δικογραφίες και αυτή η δίωξη πάνω στον νίκη, τις απορροφά η κεντρική μήνυσή μου. Αυτό είναι που έχω πετύχει δικονομικά, και στο πλαίσιο αυτό μέσα δεν εξαιρείται τη σύλληψη ούτε ο πρωθυπουργός της χώρας. Εδώ δεν έχουμε ασυλίες και τέτοια. Είναι μοναδική περίπτωση δικονομικά που μπορεί να συλληφθεί, μπορεί να περάσουν χειροπέδες ακόμα και στον πρωθυπουργό της χώρας. Θυμίζω, Χρυσή Αυγή. Ίδια περίπτωση. Αυτά από μένα. Έχω να κάνω κάτι πειράματα μέσα. Ωραία, πάμε, δεν κάνουμε. Και εγώ έχω να διαβάσω λίγο το ποινικό. Πάλι με αυτόν τον κώδικα. Τι να κάνω, κοίτα πόσο μεγάλη είναι η ιδέα. Δεν ξέρω πώς θα καταφέρνουμε με αυτό το πράγμα. Εγώ δεν μπορώ να το διαβάσω. Δηλαδή, διάβασα δύο σελίδες. Εγώ εδώ με τα πειράματά μου, με τα πεχά μου, με τα. Λοιπόν, να σου πω κάτι τώρα. Έλα, με το. Πάρ' το κυπελάκι. Και προχωράμε. Και πήγαινε μέσα να σου κάνω σπερμοδιάγραμμα. Έτσι, πάμε. Έτσι, κινητικό, τι θες, κινητικότητα. Έχει κινητικότητα, μορφολογία. Ναι. Έτσι, εννοείται. Μετά κοιτάζουμε να δούμε αν είναι εντάξει η τζούφια. Μάλιστα. Λοιπόν, τράβα μέσα. Ωραία. Πάρε για ένα περιοδικό.
Έχω εκεί. Συγγνώμη, ακόμη περιοδικά είσαι. Δεν έχεις τέτοια 3D wall. Δεν το έχω ακόμα. Ψάχνω για χορηγούς κλπ. Μαντράς είσαι τελικά. Εντάξει. Ακόμα είμαι σε περιοδικά. Μετά θα αναπτύξω. Θα βάλω ειδικό χώρο με βίντεο μέσα. Έτσι, μπράβο. Και αργότερα θα έχω και. Ωραία, λοιπόν, καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Πάμε να βρούμε τις γυναίκες μας. Γεια σας.